Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι Παρασκευή βράδυ, είναι οι αντιθέσεις και ο απόψινός συνομιλητής μας, θα έλεγα με ιδιαίτερη χαρά και τιμή, φιλοξενείται στα στούντιο της Κρήτη TV. Είναι ένα πρόσωπο, ένας διανοούμενος, μια λόγια μορφή, που όμως δρά στην καθημερινότητά μας, διατυπώνει την άποψή του πολλές φορές, όπως λέγεται, κόντρα στο ρεύμα, ευθαρσός, ζητάει να κρίνεται για αυτό στη βάση της αληθείας και πάντως προκαλεί όποιον έχει διαφορετική γνώμη πρώτα να τον μελετήσει, πρώτα να τον προσέξει στο τι λέει και μετά να διατυπώνει την άποψή του. Κυρίως όμως είναι ένας άνθρωπος στον οποίον αρκετές φορές, σε κρίσιμες περιόδους, αρκετοί είναι αυτοί που στρέφονται για να ακούσουν το λόγο του. Είναι ο κύριος Σαράντος Καργάκος. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας, κύριε Σαχίνη. Ευχαριστώ για την προσγενωμένη στο πρόσωπό μου τιμή. Να ευχαριστήσω και τον εκδοτικό οίκο Ελευθερουδάκη, τον κύριο Νάθενα, που μου έδωσαν την χαρά να βρίσκομαι για μία ακόμη φορά στο πανέμορφο νησί σας. Καλησπέρα μου λοιπόν και εγώ στους ακροατές σας και σε όλους τους Έλληνες που μπορεί να μας ακούν. Μου αρέσει ιδιαίτερα ο τίτλος εκπομπής «Αντιθέσεις», διότι επί ζωής δεν κάνω τίποτε άλλο από τα παιδικά μου χρόνια να βρίσκομαι σε αντίθεση προς ένα περιβάλλον που δεν επέτρεπε παρά μόνο σε τσουκνίδες να ανθίζουν. Ως μανιάτης το λέτε αυτό? Ασφαλώς. Γιατί μου έχουν κολλήσει πάρα πολλές ταμπέλες. Εγώ το μόνο το οποίο δέχομαι είναι αυτό που είπατε. Θέλω να παραμείνω μανιάτης και όχι όπως ακριβώς το λένε, μανιάτης φυσικός. Εμείς στη Μάνη έχουμε αυτή την έκφραση, μανιάτης φυσικός. Κύριε Καργάκο, βρεθήκατε στο Ηράκλειο, πριν από λίγο ολοκληρώθηκε μια διάλεξη, με αφορμή το βιβλίο σας «Η πολιτική σκέψη του Παπαδιαμάντη», δοκίμια είναι, αλλά μόνο ο τίτλος είναι μια πρόκληση. Διότι οι Έλληνες, στην πλειοψηφία τους, για τον Παπαδιαμάντη, και θέλω να ξεκινήσουμε έτσι απόψε τη συζήτησή μας, έχουν ένα στερεότυπο, την θρησκευτικότητά του. Εσείς έρχεστε και αναμοχλεύετε, σωστά, ορθά, μιλώντας για την πολιτική σκέψη του Παπαδιαμάντη και μάλιστα σε μια περίοδο κρίσης, όπως λέμε, που διάγει η χώρα, λέτε ότι δεν υπάρχουν πιο επίκαιρες σκέψεις αυτή τη στιγμή από τη σκέψη του Παπαδιαμάντη. Κύριε Σαχίνη, δεν κομίζω γλάφκας ή αν θέλετε κρικρή ή στην Κρήτη. Ο Παπαδιαμάντης είναι ένας πολύπλευρος, πολυδιάστατος, πολυεπίπεδος συγγραφέας. Η θρησκευτικότητά του είναι και αυτό ένα στοιχείο της προσωπικότητάς του, αλλά δεν είναι μόνον αυτό. Στα 100 περίπου διηγήματά του, τα 40 είναι τα λεγόμενα αθηναϊκά, τα οποία όλα έχουν έναν κοινωνικό και βαθύτατα πολιτικό χαρακτήρα. Μπορεί ο Παπαδιαμάντης να ήταν αντιπολιτικός ή αν θέλετε αντιπολιτευτικός, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι ήταν απολιτικός με την έννοια που δίνουμε σήμερα. Ήταν αντισυστημικός. Έξω από το σύστημα. Πάντα. Και γι' αυτό κάποτε, και μάλιστα σε αυτό το βιβλίο που ήταν το πρώτο μελέτημα για τον Παπαδιαμάντη, ξαναδιαβάζοντας την φώνησα, τον έχω χαρακτηρίσει έναν θρησκευόμενο ρεμπέτη. Πίστευα ότι γι' αυτό θα δεχθώ πάρα πολλές επικρίσεις. Και με έκπληξη είδα ότι ο τότε Μητροπολίτης Δημητριάδος, ο Χριστόδουλος, μετέπειτα Αρχιεπίσκοπος Αθηνών, σε μία διάλεξη που είχε κάνει στο Βόλο, με αφορμή τον Παπαδιαμάντη, αποδέχτηκε τον ορισμό αυτό, αν φυσικά στον όρο του ρεμπέτη δώσουμε ή αυτό που δίνω εγώ από το ρεμπενόκ που μπορεί να σημαίνει τον παλικάρι, ή ξέρετε από το ρήμα ρέμβο που σημαίνει ρεμβάζω, αλλά που για μένα έχει και μια ιδιαίτερη σημασία. Ο άνθρωπος ο οποίος ζει στο περιθώριο, όχι γιατί θέλει να είναι εκτός των τυχών,
αλλά γιατί απλούστατα εντός των τυχών ο άνθρωπος ασφιχτιά. Δηλαδή δεν θέλει να γίνει υπηρέτης κάποιου συστήματος. Και γι' αυτό ο Παπαδιαμάντης προτίμησε να ζήσει εν παινία, ενώ μπορούσε να ζήσει εν ευπορία, για να μπορεί να κρατήσει την προσωπική του ανεξαρτησία. Έκανε επιλογή, λέτε. Στάση ζωής. Στάση ζωής. Αυτό ως το τέλος της ζωής, πάντων ότι το όχι αυτό, για να το πω καβαφικά, μπορεί να τον κατέτρωγε σε όλη τη ζωή του. Από την άλλη, θα ήθελα να πω το εξής. Το πολιτικό μας πρόβλημα αναλύεται κατά τρόπο έξοχο στο περίφημο μυθιστόρημα, νουβέλα, ας το πούμε καλύτερα, του Παπαδιαμάντη, «Οι Χαλασοχώρηδες», που αναφέρεται στα πολιτικά πράγματα εκείνης της εποχής, άρα και στη δική μας εποχή. Βρίσκεται ότι υπάρχει αντιστοιχεία Απόλυτα. θαλασσοχώριδων ανδρογυνοχωρίστρων σήμερα? Ασφαλώς. Και ακόμη πρέπει να σας πω και κάτι άλλο. Με τα Χριστούγεννα του Τεμπέλη, ο Παπαδιαμάντης χαρακτηρίζει τον Έλληνα της τελευταίας 15ετίας, που ενώ είχε πει στα προηγούμενα χρόνια το ψωμί ψωμάκι, νόμισε μπαίνοντας στην Ευρώπη, ή αυτό που λέγεται Ευρώπη, γιατί στην πραγματικότητα Ευρώπη είμαστε εμείς. Το δούμε μετά αυτό. Είχε ενδιαφέρον αυτό που λέτε. Εξαιρετικό ενδιαφέρον. Θέλω να το δούμε Ευρώπη μετά. είμαστε εμείς. Αυτή είναι εσπερία οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή θα είναι η Γάλλη, η Γερμανία, η Ευρώπη και δεν είμαστε εμείς. Νομίσαμε λοιπόν ότι μπαίνοντας σε αυτό το κονκλάβιο, ότι θα γίνουμε αγάδες, θα γίνουμε πασάδες και ότι θα έχουμε δούλους τους μετανάστες για να δουλεύουν αυτοί στο χωράφι, να δουλεύουν αυτοί στο καΐκι, θα δουλεύουν αυτοί στο κοπάδι, θα έρχονται αυτοί στο σπίτι μας για να κάνουν την πάστρα και εμείς θα καθόμαστε στα κηφινία. Ένα κείμενο που είχα γράψει στις την 1η Νοεμβρίου του 2004, Κηφινίων η ωραία Ελλάς, έχει πάρει τόση ευρύτητα, ώστε να είναι σε όλα τα blog, δεν ξέρω πώς λέγονται, αναρτημένο, και να έχει αναδημοσιευθεί σε 25 περίπου περιοδικά. Ενώ προημερών βρισκόμουν στο Λονδίνο, πεζότανε αυτό το πράγμα σε μία τηλεόραση της Θεσσαλονίκης, στην ΕΤ3, εν αγνία μου βέβαια, γιατί ο δημοσιογράφος δεν μπορούσε να με βρει πουθενά. Με αυτό θέλω να πω ότι ο Παπαδιαμάντης δεν ήταν λαϊκιστής, ώστε να θοπεύει το λαό. Ήταν λαϊκός και γι' αυτό είναι αυστηρά επικριτικός και έναντι του λαού, όταν ο λαός δεν στέκεται στο ύψος των περιστάσεων και αντί της εργασίας προτιμά την οκνηρία. Όπως επίσης ο βαθύτατα θρησκευόμενος Παπαδιαμάντης ήταν ο άνθρωπος ο οποίος μαστίγωσε σκληρότατα και τον ανώτατο κλήρο. Έτσι ακριβώς. Ακόμη πρέπει να σας πω ότι ο Παπαδιαμάντης ήταν και διορατικός. Την 1η Ιανουαρίου του 1896 γράφει ένα μικρό κειμενάκι εις Ιωνός και προειδοποιεί ότι αυτό που πάμε να κάνουμε, δηλαδή να οργανώσουμε Ολυμπιακούς Αγώνες 4 χρόνια μετά την πτώχευση, θα σημάνει την καταστροφή μας. Να η πρώτη λοιπόν, θα έλεγε κανείς, σημειολογική αντιστοιχεία με το 4, με τα σημερινά. Όταν εγώ έγραφα από το 2000 μη για το Θεό Ολυμπιακούς Αγώνες, γιατί θα βουλιάξουμε, όλοι με λέγανε παλαβό. Με λέγανε αντιδραστικό, ότι δεν θέλω την πρόοδο. Τι έγινε με αυτό? Μάσες επί μασών, μίζες επί μισών, και το αποτέλεσμα είναι να δημιουργήσουμε Ολυμπιακά έργα, που τα περισσότερα έργα είναι άχρηστα, και η Ελλάδα να χρεωθεί και να υπερχρεωθεί και να πληρώσει στο δεκαπλάσιο, πράγματα τα οποία θα μπορούσε στην ευρύτερη αγορά να το βρει στο 1/10 της τιμής. Λέγει ο Παπαδιαμάντης, με το μικρό του κειμενάκι αυτό το προφητικό εις Ιωνός. Ποιος τα δημιούργησε αυτά? Ποιος φταίει για αυτά? Και απαντά ευθέως. Πταίουν οι πλάσαντες στα ερείπια. Και τα ερείπια τα έπλασαν οι ανίκανοι κυβερνήτες της Ελλάδος. Στο περίφημο μυθιστόρημά του, γιατί έχει γράψει και μυθιστορήματα,
οι έμποροι των εθνών, έχω βρει τον σκληρότερο ορισμό που έχει δοθεί από Έλληνα συγγραφέα για την πολιτική. Όχι μόνο την ελληνική, για την παγκόσμια πολιτική. Τώρα με προλαβαίνετε, ίσως, δεν ξέρω αν συμφωνείτε, είναι το πρωτόλιο κείμενο σκέψης κατά του μοντέλου παγκοσμιοποίησης που διάγουμε σήμερα. Συμφωνούμε? Συμφωνούμε, αλλά όχι, δεν διαφωνούμε, απλώς να βάλουμε μια υποσημείωση. Όπως λέγεται στη μοντέρνα, ας το πούμε, διπλωματική γλώσσα, έναν αστερίσκο. Ο Παπαδιαμάντης δεν είναι ένας Έλληνας με παροπίδες. Δεν βλέπει μόνο την Ελλάδα ή την Ορθοδοξία. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια οικουμενικότητα και δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι όταν κηρύσσεται ο πόλεμος το 1997... Ο ατυχής πόλεμος. Για μένα ήταν και ευτυχής. Δόθηκε ευκαιρία να αναρθωθεί η χώρα εκ του μηδενός, λέτε. Ουδέν κακό άμυγες καλού, Ακριβώς. Μας έφερε στα μέτρα μας, είδαμε το χάλι μας, τινάξαμε τα χαλιά μας από τη σκόνη που είχαμε και μπορέσαμε μέσα σε μία 10ετία να ανορθωθούμε και να πραγματοποιήσουμε εκείνη την εποπία, η οποία εν πολλοίς είναι άγνωστη. Εννοώ δηλαδή τον πόλεμο του 12 και 13, όπου η Ελλάδα της Μελούνας μέσα σε 8 μήνες διπλασιάζεται εδαφικά και πληθυσμιακά. Αλλά ας τα αφήσουμε αυτό. Όχι, να μην το αφήσουμε λίγο, επειδή προκαλείται την κουβέντα. Γιατί πρέπει να πω για τον Παπαδιαμάντη. Θα πείτε, μισό λεπτό όμως. Ο Παπαδιαμάντης, την ώρα που αρχίζει ο πόλεμος το 1997 και ακόμα δεν έχει επισυμβεί η ήττα, δεν πλέκει το εγκόμιο ούτε του Έλληνα στρατιώτη, ούτε του Έλληνα αξιωματικού. Πλέκει το εγκόμιο ενός Τούρκου αξιωματικού που όταν κυκλώθηκε από ελληνικές δυνάμεις και του ζητήθηκε παράδοση, αυτός υπερήφανα απάντησε ότι εγώ, Τούρκος αξιωματικός, δεν παραδίδομαι και θα πεθάνω εδώ. Και ο Παπαδιαμάντης αισθάνθηκε την ανάγκη να τιμήσει τον άνθρωπο αυτό. Αυτό δίνει ένα μεγαλείο ψυχής που είχε ως Κιαθήτης συγγραφέας. Και οφείλω ακόμη να σας πω πως το πρώτο, ας το πούμε, διήγημα που έχει γραφτεί, αλλά ήταν το τελευταίο της ζωής του και πιθανώς να είναι και η τελευταία γραμμή αυτή που θα σας πω, αναφέρεται σε κάποια θλιβερά γεγονότα που είχαν συμβεί στην Κέρκυρα εις βάρος των Εβραίων. Και μια συντροφιά, αυτό ανήκει στα αθηναϊκά του διηγήματα, αντιμετωπίζει με χλευασμό και βαναυσότητα έναν ταλέπορο Εβραίο από αυτούς που ζούσαν τότε στην Αθήνα. Και ο άνθρωπος αυτός άρχισε να κλαίει και ο Παπαδιαμάντης τελειώνει. Κλαίει. Άρα είναι άνθρωπος. Κλαίει. Άρα είναι άνθρωπος. Ήταν πιθανώς η τελευταία φράση που έγραψε στη ζωή του ο Παπαδιαμάντης ο συγγραφέας. Νομίζω ότι αυτό σφραγίζει τη συζήτηση για τον Παπαδιαμάντη, με τον οποίο θα κλείσουμε την εκπομπή απόψε. Μένω λίγο όμως στον εξής καμβά. Στο άρθρο της Ακρόπολης το 1896, ο Παπαδιαμάντης, και θέλω αυτό να γίνει το εφαλτήριο της συζήτησης από εδώ και στο εξής, κλείνει. Άμυνα περί πάτρις θα ήτο η ευσυνείδητος λειτουργία των θεσμών, η εθνική αγωγή, η χρηστή διοίκηση, η καταπολέμηση του ξένου ηλισμού και πυθικισμού, του διαφθείροντος το φρόνημα και εκφυλίσαντος σήμερα το έθνος και η πρόληψη της χρεοκοπίας. Κύριε Σαχίνη, τα είπα το απόγευμα και στην ομιλία μου αυτά. Γιατί γύρω από αυτό αξώνεται όλη η σκέψη μου για τον πολιτικό Παπαδιαμάντη. Δεν αρνούμε τη θρησκευτικότητά του. Αλλά αυτό είναι ένα κομμάτι της ζωής του. Αλλά ούτε αρνούμε ακόμη ότι η θρησκευτικότητα είναι κάτι που απέχει από την πολιτική δράση.
Γιατί τότε θα έπρεπε να θέσουμε εκτός παιδιάς και τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο και τον Μεγάλο Βασίλειο και άλλους μεγάλους ιεράρχες, οι οποίοι είχαν ρόλο παρεμβατικό πάνω στα πολιτικά δρόμενα. Τι πάνε να πει. Πολιτική είναι τα πάντα. Εγώ έλεγα κάποτε, σε παλαιότερη εποχή, όταν ασκούσα έργο διδακτικό, ότι τα πάντα είναι πολιτική. Άρα και το μάθημα είναι πολιτική. Και η πολιτική του δασκάλου είναι το μάθημά του. Όσο πιο καλό μάθημα κάνει, τόσο πιο καλή πολιτική κάνει. Προεκτείνατε το αυτό παρακαλώ. Και το να κάνεις τον Γεωργό είναι πολιτική. Και όσο καλύτερη παραγωγή κάνεις, τόσο πιο καλή πολιτική κάνεις. Το να είσαι δημοσιογράφος είναι πολιτική. Όσο πιο καλή δημοσιογραφία κάνεις, τόσο πιο καλή πολιτική κάνεις. Όλοι κάνουμε πολιτική και δεν μπορούμε να θεωρούμε πολιτικούς μόνο αυτούς τους 300 φουκαράδες, έστω κι αν μερικοί ή πολλοί έχουν βγάλει αρκετά χρήματα, και να τους πετροβολάμε, προσέχτε, και να τους πετροβολάμε και να λέμε φταίτε εσείς, αλλά δεν φταίμε εμείς. Πάνω σε αυτό είχα γράψει ένα άρθρο την περασμένη εβδομάδα. Οι κατ' ουρανών πτύοντες, τα εαυτόν πρόσωπα πτύουσι. Εάν θέλετε κύριοι να φτύσετε τους πολιτικούς, πάρτε τον καθρέφτη σας. Το της πόλεως ήθος ομοιούται της άρχουση, λέγανε οι αρχαίοι. Τους πολιτικούς, αυτούς τους συγκεκριμένους, τους κακούς, τους οποίους οι αρχαίοι Αθηναίοι θα τους πετούσαν στο βάραθρο, γιατί το κόνιον όπως ξέρετε κόστιζε μια δραχμή το κόνιο. Μια δόση κονίου κόστιζε μια δραχμή. Δηλαδή ένα μεροκάματο. Σεβαστό. Θα τους πετούσαν στο βάραθρο και φυσικά η περιουσία τους θα είχε δημιουργηθεί. Σας παρακαλώ, ποιος τους έστειλε στη Βουλή? Δεν τους έστειλα εγώ. Δεν τους στείλατε εσείς. Δεν τους έστειλαν οι ακροατές μας. Και ακόμα, εάν μεταξύ αυτών υπήρχαν και μερικοί καλοί, εμείς ως πολίτες πήγαμε να τους ζητήσουμε το καλό ή μήπως ζητήσαμε το προσωπικό μας συμφέρον, το ατομικό? Μήπως όταν ήταν νεαροί και είχαν και αυτοί οράματα να κάνουν κάτι σπουδαίο για την πατρίδα, τους αφήσαμε να κάνουν αυτό το σπουδαίο για την πατρίδα ή μήπως την πατρίδα την τοποθετήσαμε ως τα σύνορα της τσέπης μας? Για πολλούς η Ελλάδα σταματάει στα σύνορα της τσέπης του, με αποτέλεσμα να δημιουργήσουμε έναν κόσμο τον οποίο ο Παπαδιαμάντης, ο για μένα πολιτικότερος εξ όλων των Ελλήνων συγγραφέων, τον είχε στιγματίσει από την παλαιά εκείνη εποχή. Φέτος έχουμε τα 100 χρόνια από το θάνατο του Παπαδιαμάντη. Ο Παπαδιαμάντης μας άφησε χρόνο στις 3 Ιανουαρίου του 1911. Πιστεύοντας ότι θα ξεχαστεί, στην εφημερίδα Εστία στην οποία αρθογραφώ, λίγες ημέρες πρώτων εορτών είχα γράψει 2 άρθρα για τον Παπαδιαμάντη, καλώντας την ελληνική πολιτεία να τον τιμήσει όπως πρέπει και την ελληνική εκκλησία να πράξει το αυτό. Θα γίνουν κάποιες εκδηλώσεις για τον Παπαδιαμάντη, αλλά ξέρετε κάτι, φοβάμαι ότι θα γίνουν μνημόσυνα για τον Παπαδιαμάντη ή μπορεί να γίνουν κάποια συνέδρια τύπου, ας το πούμε, τύπου κοιτισμού. Ότι αυτό έγραψε, εκεί το έγραψε, εκεί... Και όχι ένας γόνιμος διάλογος, λέτε, και προβληματισμός. όχι ένας γόνιμος διάλογος για το τι ήταν το φαινόμενο Παπαδιαμάντη, που ενώ έχουν περάσει 100 χρόνια από το θάνατό του, έχει την μεγαλύτερη αναγνωσιμότητα σε όλη την Ελλάδα. Και αυτό που είναι εντυπωσιακό είναι πως ο Παπαδιαμάντης αρχίζει να διαβάζεται, και αυτό είναι ελπιδοφόρο, και από νέα παιδιά. Από νέα γενιά. Κύριε Καργάκο, επειδή βάλατε πολλά πάνω στο τραπέζι τη συζήτηση. Συγγνώμη, εσείς τα βάλατε. Είναι ίδιο το μερτικό ευθύνης σήμερα του εκμαυλιστή με τον εκμαυλισθέντα? Είναι ίδιο το μερτικό ευθύνης, θα σας πει κάποιος? Σε ένα σύστημα που αυτονομήθηκε, που δεν είναι ακριβώς αντιπροσωπευτική δημοκρατία. Διότι όπως το λέτε, εμείς στέλνουμε στη Βουλή με τη δική μας επιλογή. Είναι δική μας επιλογή ή είναι ένας τεθλασμένος φακός από τα μέσα ενημέρωσης, από ένα σύστημα, από αυτό που λένε τη λίστα των ευνοούμενων πολιτικών που εμφανίζονται διαρκώς? Τι συμβαίνει στη χώρα, ας πούμε όχι πολύ μακριά, μεταπολιτευτικά? Μεταπολιτευτικά. Υποτίθεται ότι οικοδομήσαμε μια νέα δημοκρατία, δεν αναφέρομαι στο κόμμα, ή αν θέλετε μια άλλη δημοκρατία.
Στην πραγματικότητα η δημοκρατία αυτή ήταν ανάπηρη δημοκρατία. Διότι χτίστηκε από εκείνους οι οποίοι έφεραν τη δικτατορία. Και η δικτατορία ξανάφερε εκείνους που είχαν φέρει αυτή τη δημοκρατία. Διότι οι ρίζες της δικτατορίας ήταν στην προγενέστερη δημοκρατία. Και συνεπώς η μεταγενέστερη δημοκρατία είχε τις ρίζες της μέσα στη δικτατορία. Αυτή η ανάπηρη δημοκρατία δημιούργησε ένα ανάπηρο αλειτουργικό σύστημα. Όσο και αν λέγανε πολλοί ότι απολαμβάνουμε την ωραιότερη δημοκρατία που γνώρισε ποτέ η Ελλάδα, αυτό το ωραιότερη ήταν φαινάκι. Μπορεί αυτοί να περνούσαν ωραιότερα, διότι μετά την δικτατορία ουδής πολιτικός απήλθε από την πολιτική φτωχότερος όπως γινόταν στον παλαιότερο καιρό. Οι πλήστοι βγήκαν όχι απλώς ευπορότεροι, αλλά μερικοί και πάμπλουτοι. Συνέβη πολλοί από αυτούς να είναι μαθητές. Τους γνώρισα, μπορώ να την πω τη λέξη, σχεδόν ξεβράκωτους. Και ένας εξ αυτών είχε το θράσος κάποτε, σε ένα φουαγέ ενός ξενοδοχείου, να με ηρωνευτεί, καπνίζοντας ένα τεράστιο πουρο από εκείνα τα οποία μόνο οι εκλεκτοί της Αβάνας μπορεί να καπνίζουν. Και όταν εγώ του είπα κάτι, από αυτά που τους δίδασκα του Αριστοτέλη, πολιτική, εστί, επιστήμη, τα καλά και τα δίκαια σκοπουμένη, μου είπε, γι' αυτό θα μείνεις δάσκαλε φτωχός. Πολιτική είναι έκφραση οργανωμένων συμφερόντων. Κύριε Σαχίνη, δεν κάναμε δημοκρατία. Απλώς δημιουργήσαμε ένα κληρονομικό σύστημα. Ή αν θέλετε πείτε τι, κληρονομική δημοκρατία. Ο Παπαδιαμάντης σε πολλά από τα διηγήματά του καυτηριάζει αυτή την ας πούμε τάση, τον πατέρα να διαδέχεται ο γιος και τον γιο να διαδέχεται ο εγγονός. Τα ίδια πρόσωπα βλέπαμε και προδικτατορικά, τα ίδια πρόσωπα βλέπουμε και μεταδικτατορικά. Και πέρα από αυτό, και αν έρχονται καινούρια πρόσωπα, αυτά προέρχονται από τα συγκεκριμένα μαντριά. Η λέξη δεν είναι δική μου, είναι του Αβέροφ. Όποιος φεύγει από το μαντρί τον τρώει ο λύκος. Που σημαίνει ότι κόμμα ίσον μαντρί. Και βουλευτής τι είναι? Ένα πρόβατο ή κάποιο κατσίκι. Και το αποδέχονται αυτό. Δηλαδή οι ίδιοι οι βουλευτές αποδέχονται ότι είναι κοπάδι. Από τη στιγμή λοιπόν που λειτουργούν ως κοπάδι, μοιραία θα κάνουν αυτό που τους λέει ο Τσοπάνης. Ως ένα σημείο, Τσοπάνιδες μπορεί να ήταν οι αρχηγοί των κομμάτων. Όμως με την ένταξή μας στη λεγόμενη Ενωμένη Ευρώπη, που είναι τόσο πολύ κολλημένη, ώστε να την έχεις κολλήσει με μιξόκολλα, και όπου να είναι θα βαρέσει διάλυση, υπάρχει ένα κονκλάβιο στις Βρυξέλλες με ανθρώπους που δεν γνωρίζουμε με τι μυστηριακό ή μυστηριώδη τρόπο εκλέγεται και το οποίο παίρνει αποφάσεις που είναι πάνω από τις αποφάσεις του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Τότε εγώ γιατί να πάω να ψηφίζω για πρωθυπουργό κάποιον ο οποίος σε τελευταία ανάλυση επέχει θέση όχι νομάρχη Λαρίσης, όπως είπε κάποιος, γιατί η Λάρισα είναι ευρύς νομός, νομάρχης Ευρυτανίας. Νομάρχης Ευρυτανίας. Παλαιότερα στον Ελεύθερο Τύπο είχα γράψει ένα άρθρο ότι το πολύ πολύ να παίζει ο πρωθυπουργός της Ελλάδος ρόλο καρδιναλίου. Όχι πια ρόλο καρδιναλίου, αλλά βοηθού επισκόπου. Ψηφίζει νόμο το Ελληνικό Κοινοβούλιο και τον ακυρώνει κάποιος αξιωματούχος των Βρυξελών, ο οποίος δεν ξέρουμε από ποιους έχει εκλεγεί. Αν έχει εκλεγεί. Δεν ξέρω. Αν έχει εκλεγεί. Ξαφνικά φυτεύεται και ο κύριος ξαφνικά ακούμε
ότι κάποιος κύριος Στροσκάν είπε για την Ελλάδα κάτι που εάν ζούσαμε σε χρόνια παλαιά, η Ελλάδα θα έχει αποχωρήσει από την Ευρωπαϊκή Ένωση με κάθε κόστος. Γαλλικά σας λέει το είπε και το είπε ενθυμούμενος ιστορικά. Τον Καμπρόν. Ναι. Σιγά να μην μοιάζει η Ελλάδα η σημερινή με τον ήρωα του Βατερλό. Και σιγά να μην μοιάζει αυτός ο λεχρίτης του νομισματικού ταμείου με τους γενναίους Άγγλους που πολέμησαν εναντίον του Καμπρόν. Και έρχεται ο αντιπρόεδρος της Τουρκίας και μας λέει προημερών ότι σε λίγο οι Έλληνες θα πλώνουν το μαντίλι και θα βγουν στη ζητιανιά. Εάν υπήρχε η περήφανη Ελλάδα, θα έπρεπε να καλέσει τον Τούρκο πρεσβευτή και να του πει «Κύριε, μαζεύτε και απέλθετε από τη χώρα αυτή. Απαιτούμε επίσημη συγγνώμη». Τα ακούσατε αυτό? Λέγεται, γιατί παρότι είμαι από τη Μάνη, η οικογένειά μου τρεμβαίνει σε Ελική και συνδεόμαστε κατά κάποιον τρόπο με την οικογένεια Βενιζέλου. Ό,τι υπήρχε στην οικογένειά μου από αυτά που άφησε ο Βενιζέλος, ο οποίος ξέρετε έφυγε τελευταία κακήν κακός, τα έχω καταθέσει γιατί δεν μπορώ να τα συντηρήσω εγώ. Έχουν και σχέση με το Θέρισο, στο Μουσείο Μακεδονικού Αγώνα. Από την οικογένειά μου είχα ακούσει ότι κάποτε ο Βενιζέλος σε μία αντιπαράθεση που είχε με έναν Ιταλό υπουργό των εξωτερικών, πιθανώς να ήταν ο Τιτόνι, σε κάποια στιγμή του πέταξε τον κοντιλοφόρο στα μούτρα, στον εκνευρισμό του. Θα μου πείτε ότι αυτό ήταν μια αντιδιπλωματική πράξη. Εγώ θα την έλεγα διπλωματικότατη. Διότι ο άλλος σε σέβεται όταν σέβεσαι τον εαυτό σου. Στην πατρίδα μου τη Μάνη λένε το χαμηλό, το γάιδαρο, όλοι τον καβαλάνε. Και σε ευρύτερη κλίμακα σε όλη την πατρίδα μας υπήρχε κάποτε μια φράση, παροιμιακή φράση που έλεγε «Την καμήλα την φορτώνουν επειδή γονατίζει». Αλλά, για να πω και κάτι δικό σας, εκεί που οι καπετάνοι κρεμούσαν τάρματα, κρεμούν οι γύφτητα νταούλια. Η γυφτοποίηση της Ελλάδος έχει φτάσει σε ένα τέτοιο βαθμό, ώστε ο σβέρκος των Ελλήνων πολιτικών να έχει γίνει κατάλληλος για προσγείωση σφαλιαρών. Το λέγω αυτό γιατί ταξιδεύω πολύ συχνά στο εξωτερικό. Και ειλικρινά ουδέποτε ένιωσα τόσο πονεμένος, τόσο πληγωμένος. Τόσο αρνητική εικόνα πια για τη χώρα. Ακριβώς. Και ξέρετε τι κάνω, κύριε Σαχίνη? Δεν είναι πια να δείχνω το βιβλιάριό μου, το διαβατήριό μου. Γιατί αυτό το βιβλιάριο, αντί να μου προσφέρει περηφάνεια, προσφέρει ντροπή. Έχω ένα μικρό βιβλιαράκι, στο ίμιση του βιβλίου αυτού, που έχει μέσα ραψοδίες του Ομήρου. Είναι μια παλιά έκδοση, ιστορική έκδοση, Ομέρη όπερα. Όταν βλέπουν το Ομέρη όπερα, στέκονται προσοχή. Αλλά όταν βλέπουν τον Έλληνα της τωρινής εποχής, τον αντιμετωπίζουν με τέτοια περιφρόνηση που ούτε στην εποχή της ληστείας του Δήλεση δεν είχε παρουσιαστεί. Θέλω να βάλουμε μια άνω τελεία σε προφορικό λόγο. Δεν γίνεται αυτό, σχηματικά λέω. Να πάμε σε μια σύντομη διακοπή και επανερχόμαστε. Επιστροφή εδώ στις αντιθέσεις με συνομιλητή μας, τον κύριο Σαράντο Καραγάγο. Κύριε Καραγάγο, πρέπει να σας πω βεβαίως ότι για μένα έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον και μόνο να σας ακούω απόψε. Αλλά δίνεται και υλικό και νομίζω ότι αυτό είναι το μόνο που μπορεί να πετύχει μια εκπομπή για συζήτηση στο σπίτι. Και ρωτώ εσάς, έχετε την εντύπωση, μιας και μιλάμε κυρίως από το 1974 και μετά, ότι πέρα από το τι συμβαίνει στο εσωτερικό αυτής της χώρας, με το πολιτικό σύστημα, τους κοινωνικούς εταίρους, τους πολίτες, υπήρξε και μία συστηματική καθοδήγηση εντός εισαγωγικών καλοζωίας, μη αμφισβήτησης, μη έρευνας, άρα αποδοχής ευκολόπευτα, ό,τι ερχόταν από το εξωτερικό, και δεν λέω μόνο μιμητισμός. Δηλαδή, δεν βαριέσαι τώρα, η γλώσσα πρέπει να απλοποιηθεί. Μάλιστα. Δεν βαριέσαι τώρα και η γραφή πρέπει να απλοποιηθεί. Μάλιστα. Και δεν βαριέσαι, η ιστορία μπορεί να γίνει και με μια γενικότητα. Και δεν μπορεί να είναι μόνο
το εθνικόν αληθές. Και όλα αυτά σιγά σιγά να περνάνε στο μικρό κοσμό μας, περισσότερο εγώ, λιγότερο εμείς. Ή το θεωρείτε πολύ συνωμοτικό, δεν συνέβη έτσι? Κοιτάξτε, οι ιεροκήρυκες της τηλεοψίας, όπως ονομάζω εγώ την τηλεόραση, σχεδόν κάθε βράδυ μας λένε ότι αυτό είναι συνωμοσιολογία. Ως ιστορικός οφείλω να σας πω ότι δεν υπάρχει σελίδα της ιστορίας χωρίς συνωμοσία. Είτε με θετικό, είτε με αρνητικό πρόσημο. Θετικό πρόσημο έχει η Φιλική Εταιρεία που εργάστηκε συνωμοτικά. Αν και τώρα μερικοί λένε ότι και αυτό που έκανε η Φιλική Εταιρεία ήταν μια εγκληματική πράξη, γιατί φύγαμε από τη στοργική αγκαλιά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Καλά, δεν φαντάζομαι ότι συμμερίζετε την άποψη τώρα. Δεν τη συμμερίζω. Του ντοκιμαντέρ που σε σειρές. Λέγεται. Αρνητικό πρόσημο μπορεί να έχει, παραδείγματος χάρη, το απριλιανό πραξικόπημα. Δεν υπάρχει περίπτωση να έχουμε, ας το πούμε, μια γενικότερη ανατροπή χωρίς τη συνωμοσία. Η συνωμοσία είναι σε κάθε κεφάλαιο της ιστορίας. Ας πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Κάτι μου είπατε για την γλώσσα και τη γραφή. Όταν το 1976 επί κυβερνήσεως Κωνσταντίνου Καραμαλή με υπουργό παιδείας τον Γεώργιο Ράλη καταργήθηκαν τα αρχαία ελληνικά και οι λόγιες μορφές της γλώσσας, εγώ βγήκα με ένα άρθρο στην Καθημερινή, τότε συνεργαζόμουν με την Καθημερινή και έγραψα «Βγάλαμε τα αρχαία, θα βγάλουμε τα μάτια μας». Βέβαια έβγαλα τα μάτια μου εγώ, γιατί πήρα φύσιμα από την εφημερίδα και καταλαβαίνετε με τι τρόπο και πώς, με ένα τηλεφώνημα. Το άρθρο δεν δημοσιεύθηκε εκεί, δημοσιεύθηκε αλλού. Επαληθεύθηκε μέχρι Κεραίας. Άκουγα τότε τον Υπουργό της Παιδείας να λέει... Μου επιτρέπετε λίγο, κύριε Καρκάκο, για τις νεότερες γενιές. Τα λέει ένας άνθρωπος απόψε που στη δεκαετία του 60 έδωσε τη μάχη για το 15% στην παιδεία. Συνεχίστε. Το 61-62. 61-62. Όταν ήρθε η συνέχεια με τον δικό σας κριτικής καταγωγής πολιτικό, το Βεριβάκι, να καταργήσουμε τους τόνους και τα πνεύματα, πάλι αντέδρασα. Με τα βιβλία μου «Αλαλία», ήδη το σύγχρονο γλωσσικό μας πανόραμα, και λίγο αργότερα με το βιβλίο μου «Αλεξία», γλωσσικό δράμα με πολλές πράξεις. Και τους είπα κάτι πάρα πολύ απλό. Γιατί οι Ιαπωνέζοι, γιατί οι Κινέζοι, γιατί οι Ινδοκινέζοι, γιατί οι Εβραίοι δεν απλοποιούν το σύστημα γραφή τους? Βεβαίως ο Μάο το 1954, και αυτά τα λέω στο βιβλίο μου το τελευταίο για την Κίνα, έκανε μία απλοποίηση για τον εξής λόγο. Γιατί στην Κίνα υπήρχαν... Πολυφιλετικό ήταν. Βεβαίως, και υπήρχαν περίπου 72 διαλεκτικά ιδιώματα, 400-500 διάλεκτοι. Και έπρεπε να βρεθεί ένα σύστημα γραφής στο οποίο να συμφωνούν όλοι. Αλλά εγώ πριν ξεκινήσω αυτή την προσπάθεια πήγαινα και παρακολουθούσα το Ιαπωνέζικο σχολείο και έβλεπα τα Ιαπωνεζάκια όχι με το στυλογράφο αυτό που είναι μια προηγμένη μορφή τεχνολογίας, με ένα πινέλο να κάθονται να ζωγραφίζουν τα ιδεογράμματα. Γνωρίστηκα με τους δασκάλους και τον διευθυντή και ρωτάω τον διευθυντή, γιατί τα κάνετε αυτά, αφού είστε πρώτοι στην τεχνολογία, γιατί τους μαθαίνετε να πατάτε ένα κουμπί? Και η απάντηση είναι ότι θέλουμε να δώσουμε στα παιδιά μας ένα στοιχείο ευφυΐας που ξεκινάει από τη χρήση των δαχτύλων του χεριού και μεταφέρεται στον εγκέφαλο. Είχε ένα τρανζιστοράκι, του μου το ανοίγει, διαβάστε το, μου λέει. Ποια το διαβάσω, του λέω. Πώς το διαβάσω? Μου λέει, αν καλέσω τώρα έναν μπόμπιρα από αυτούς, μπορεί να σας το διαβάσει. Εσείς, μου λέει, ανοίγετε το αυτοκίνητό σας, ανοίγει το καπό. Και δεν ξέρετε πού πάει το ένα σωληνάκι, τι κάνει το ένα σωληνάκι. Εάν καλέσω έναν μπόμπιρα, του λέω, είναι ιδεογράμματα αυτά? Μου λέει, είναι ιδεογράμματα. Από τη στιγμή που μπορεί το Ιαπωνεζάκι
να διαβάσει τα 1700 ιδεογράμματα. Το Κινεζάκι τα 400 ιδεογράμματα είναι σε θέση να αντιμετωπίσει το οποιοδήποτε τεχνολογικό πρόβλημα. Όταν εγώ είπα ότι θα τα χρειαστούμε τα αρχαία ελληνικά, γιατί τα αρχαία ελληνικά με το συντακτικό τους είναι τρόποι σκέψης, όλοι με χλέβασαν. Αυτό είναι γραμμένο στο βιβλίο μου, τα μικρά γλωσσικά. Όταν αυτό το πράγμα το είπε ο Bill Gates, ναι, γιατί έχει λεφτά, τότε είπαν, βρε, τι σοφή σκέψη είναι αυτή. Δηλαδή για να περάσει... Και τι ελληνική ρεβάνση είναι αυτή. Ναι, τέτοια το θέμα όμως βαρύγδουπα. είναι ότι ο Bill Gates το λέγει, κοιτάξτε, για λόγους χρηστικούς. Εγώ δεν το έλεγα μόνο για λόγους χρηστικούς, το έλεγα για λόγους παιδαγωγικούς. Εμένα δεν με ενδιαφέρει να μπορώ να χρησιμοποιώ έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή. Εκείνο που με ενδιαφέρει είναι να μην υποταχθώ στον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Να μην υποταχθεί ο άνθρωπος στη μηχανή ή να μην γίνει ο άνθρωπος μηχανή. Εμένα δεν με ενδιαφέρει να βρίσκουμε στοιχεία διευκολυντικά για το μυαλό. Αλλά θέλω να βρίσκουμε στοιχεία διευκολυντικά που να κάνουν το μυαλό εύστροφο, ώστε να μπορούμε να έχουμε μια καλύτερη ψυχή. Άρα, σύνθεση λέτε, να με βοηθήσει στη σύνθεση, Παρακαλώ. στη λειτουργία, στο βάθος, να είναι το κλειδί μου, ο οδηγός μου, να το πω έτσι. Δηλαδή, το κέντρο της παιδείας πρέπει να είναι ο άνθρωπος. Όταν εμείς κάναμε εκείνους κανόνες ορθογραφίας, τους οποίους μάλιστα είχαμε μαστορέψει τόσο πολύ, γενιά η δική μου ειδικά, που γνώριζε πολύ καλά και τη δημοτική και τα αρχαία ελληνικά και τη λογία γλώσσα, είχαμε κάνει τους κανόνες τόσο ωραίους, τους οποίους μπορούσε το παιδί μέσα σε ένα χρόνο να τους μάθει. Και ξέρετε τι σημαίνει. Ότι το να ξέρει ένα παιδί πότε βάζουμε περισπομένη, να ξέρει πότε βάζουμε δασία και ψηλή, έγραφε μετασκέψεως. Σήμερα, αφού δεν τα ξέρει αυτά, γράφει άνευ περισκέψεως. Κύριε Καργάκο, ήταν τυχαίο ότι στο λαϊκό πολιτισμό, στο ρεμπέτικο τραγούδι, υπήρχε και η περισπομένη. Και η προπαραλίγουσα και η λίγουσα. Θέλω να πω δηλαδή ότι η κουλτούρα ήταν τελείως διαφορετική. Φυσικά. Ωραία, αλλά σας ρωτώ. Έχετε υπόψη σας ότι ο Μάρκος έχει τραγουδήσει τραγούδια. Ο Στράτος, με συγχωρείτε, ο Βαμακάρης, έχει τραγουδήσει τραγούδια με κανόνες γραμματικής. Η προπαραλίγουσα ποτέ δεν περισπάται κτλ. Ερώτηση δική μου. Σε μια εποχή όμως καταναλωτισμού, ταχύτητας, όπου η ύλη ισοπεδώνει τα πάντα, είναι δυνατόν αυτό που λέει ο Σαράντος Καργάκος σε έναν 17-16 που σήμερα στο SMS μιλάει με μισά ελληνικά? Δεν λέμε καλημέρα, λένε κουλού μου. Έτσι. Και σημαίνει καλημέρα. Έχουν το δικό τους κωδικό σύστημα. Το τελευταίο μου άρθρο στην Καθημερινή ήταν αυτό, η αριθμοποίηση της γλώσσας, και προειδοποιητικά, γιατί κάτι τέτοιο είχε σκεφτεί ένας Ιταλός φιλόσοφος, ο Βιλφρέντο Παρέτο, που ήταν ο ιδεολογικός υποστηρικτής του Μουσολίνι. Αν με καταλαβαίνετε και αν καταλαβαίνετε την προέκταση σκέψη μου. Τι σημαίνει φτωχότερη γλώσσα, φτωχότερη γραφή για έναν λαό? Φτωχότερο μυαλό και κυρίως φθηνότερη ψυχή. Φθηνότερη ψυχή. Φθηνότερη ψυχή. Δεν είναι το πρόβλημα οικονομικό, κύριε Σαχίνη. Το πρόβλημα αυτή τη στιγμή είναι πνευματικό, είναι ηθικό. Αλλά θα έλεγα και κοινωνικό, προσέχτε με ποια έννοια. Δεν έχουμε κοινωνία. Τι πάει να πει κοινωνία? Κοινωνία δεν είναι ένα άθροισμα απροσώπων εκφράσεων. Δεν είναι ένα άθροισμα κάποιων ατόμων. Κοινωνία σημαίνει επικοινωνία. Βαδίζουμε, αλλά δεν συμβαδίζουμε. Λέμε ότι είμαστε άνθρωποι, αλλά δεν είμαστε συνάνθρωποι. Όταν πονάει ο άλλος, πονάμε εμείς. Ο άνθρωπος γίνεται άνθρωπος όταν είναι συνάνθρωπος. Όταν λοιπόν δεν νιώθουμε τον πόνο του άλλου και δεν νιώθουμε ότι είμαστε στο εμείς, όπως έλεγε ο αγράμματος Μακρυγιάννης, και νομίζουμε ότι πρέπει να είμαστε στο εγώ, τότε πάλι θα ξαναπώ το λόγο του Μακρυγιάννη, γινόμαστε παλιόψαθα των εθνών, ή όπως λέει ο Παπαδιαμάντης, σε ένα όχι πολύ γνωστό διήγημά του, η κάλτσα της Νόενας, που κλείνει με τη φράση «Ως πότε θα είμαστε ευτελείς γρεκύλοι». Αυτός ο γρεκυλισμός, εν ονόματι μιας καλοζωίας, ήταν μια παγίδα
που μας έφερνε στην κατάσταση, παραδείγματος χάρη, μιας παλιότερης εποχής, που όταν ερχόταν ο καιρός της σφαγής των χήρων, τον χήρο τον καλοταΐζαμε για να μας δώσει περισσότερο κρέας και λίπος όταν πρόκειται να τον σφάξουμε. Η Ευρώπη μας έδινε πολλά. Και αφού παχύναμε αρκετά, τώρα κλείνει τη στρόφιγγα. Και μας λέει, βγάλτε τα μάτια σας. Εγώ θα σας πω, δεν δίνω συγχωροχάρη σε Έλληνες πολιτικούς. Είπε κάποιος εκ των ρόντων πολιτικών, μαζί τα φάγαμε. Και εννοούσε τους Έλληνες πολίτες. Ας τολμούσε να πει ότι τα φάγανε μαζί με τους Ευρωπαίους. Που κάθε λίγο και λιγάκι έρχονταν εδώ. Και μένανε στις σουίτες του Αστέρα της Βουλιαχμένης. Όλοι αυτοί οι σοφοί, οι πάνσοφοι που έρχονταν, δεν βλέπανε ότι οι Έλληνες τους έδιναν κάλπικα χαρτιά. Και τι εξπέρ της οικονομίας ήταν αυτοί που δεν μπορούσαν να καταλάβουν ότι η Ελλάδα πηγαίνει κατά κρυμνών. Άρα, αυτό που είπε αυτός ο πολιτικός παράγων, τα φάγαμε μαζί, εγώ το λέω αλλιώτικα. Τα φάγατε μαζί με τους Ευρωπαίους. Μαζί με τους Ευρωπαίους παίρναν το καλαμπόκι από την Ουκρανία και το βαφτίζανε ελληνικό. Για να γίνει μετά ευρωπαϊκό. Και μετά να γίνει ευρωπαϊκό. Μαζί με τους Ευρωπαίους παίρνανε διάφορα προϊόντα από την Τουρκία, τα βαφτίζανε ελληνικά για να γίνουν μετά ευρωπαϊκά. Άρα λοιπόν όταν λέμε σήμερα ενωμένη Ευρώπη, εννοούμε ένα σύστημα κλοπής που για μένα είναι και σύστημα ντροπής. Διότι η Ευρώπη η σημερινή δεν έχει να κάνει τίποτα με την Ευρώπη του Γκέτε, αλλά έχει να κάνει πολύ περισσότερο με την Ευρώπη του Γκέμπελς. Και παρουσιάζεται σήμερα το φαινόμενο, το βλέπω και ανατριχιάζω, ότι στη Γερμανία νοσταλγούν τον Χίτλερ, στην Ιταλία νοσταλγούν τον Μουσολίνι, στην Ισπανία νοσταλγούν τον Φράνκο και στην Ελλάδα νοσταλγούν τον Παπαδόπουλο. Ξέρετε, ναι, είναι νέοι που δεν τα έζησαν αυτά. Εάν πικραίνομαι, κύριε Σαχίνη, για κάτι είναι ότι γεννήθηκα μέσα στα χρόνια της δικτατορίας, με την οποία η οικογένειά μου δεν τα πήγαινε καλά. Και καταλαβαίνετε γιατί. Το να είσαι Βενιζελικό στην Κρήτη σπουδαία τα λάχανα. Το να είσαι Βενιζελικό στη Μάνη, ξέρετε τι εσήμενε. Έζησα όλη τη φρίκη του εμφυλίου πολέμου. Είδα 2 ομαδικές εκτελέσεις. Η δικτατορία με κατέστρεψε επαγγελματικά και επιστημονικά, γιατί δεν μου έδινε διαβατήριο να πάω έξω. Με κατέστρεψε και επαγγελματικά γιατί 2 φορές μου έκλεισε το φροντιστήριο. Πληρώσαμε τότε 2.300.000 δραχμές, όταν με 180.000 δραχμές έπαιρνε διαμέρισμα. Δεν πειράζει. Δεν ζήτησα τίποτα. Ούτε τα χρόνια που έφυγα από την εκπαίδευση, ζήτησα να μου αναγνωριστούν. Να αναγνωριστούν. Δεν τα καταδεχόμουν αυτά. Ούτε στην ΕΣΥΑ πήγα να γραφτώ ποτέ. Παρότι αρθρογραφώ από το 1961. Ξεκίνησα από τους πιο τακτικούς αρθρογράφους. Λοιπόν, ξέρετε τι με επικραίνει. Ότι θα έρθουν χρόνια και θα κλείσω τα μάτια σε συνθήκες φασισμού, αλλά διαφορετικού φασισμού από αυτόν που γνώρισα όταν ήμουν παιδί. Διότι ουσιαστικά σε παγκόσμια κλίμακα επιβάλλεται ένα φασιστικό σύστημα εξουσίας που σου δίνει το δικαίωμα της ασυδοσίας, αλλά από την άλλη δεν σου δίνει το δικαίωμα της ελευθερίας. Άρα είναι ο φασισμός της ασυδοσίας ουσιαστικά. Ναι. Εγώ μπορώ να κάνω το φασισμό μου σε εσάς όταν σας νικώ. Εγώ μπορώ να κάνω το φασισμό μου στον δρόμο εάν έχω αυτοκίνητο με ισχυρότερο κυβισμό απέναντι σε εσάς που έχετε ένα κατσαριδάκι. Εγώ μπορεί να κάνω το φασισμό μου αν έχω περισσότερα πιο ισχυρά μπράτσα. Εγώ μπορεί να κάνω το φασισμό μου όταν είμαι νέος απέναντι σε κάποιον που είναι γέρος. Αλλά όμως απέναντι στις εξουσιαστικές αόρατες αρχές
Είμαστε όλοι υποδουλωμένοι. Ποιες κατακτήσεις κάναμε? Όταν το 5% του παγκόσμιου πληθυσμού έχει πάνω από τα 2/3 του παγκόσμιου πλούτου. Όταν κάθε χρόνο, αντί να αυξάνεται να μειώνεται η παγκόσμια παινία αυξάνεται. Και θεαματικά. Και έρχομαι στην πατρίδα μας. Δημιουργήθηκε η ψευδαίσθηση στα μαυρόπαιδα και στους μαυρογονείς ότι τα παιδιά, παίρνοντας ένα παλιόχαρτο από τα πανεπιστήμια που έχουν φυτρώσει ανά την ελληνική επικράτεια σαν τα μανιτάρια, θα λύσουν το οικονομικό τους πρόβλημα. Ήταν ένα ξεγέλασμα της ελληνικής οικογένειας ότι το παιδί με ένα παλιόχαρτο... Το σύστημα όμως το καλλιέργησε αυτό. Ναι. Έπαψε να υπάρχει ο καλός μάστορας. Ο μερακλής μάστορας, ο εξειδικευμένος μάστορας. Έπρεπε όλοι να είμαστε γιατροί, δικηγόροι, δημόσιοι υπάλληλοι. Ακούστε, εγώ σπούδασα εργαζόμενος και ως μαθητής και ως φοιτητής. Ήμουν σε ένα λαϊκό σχολείο. Ξεκινήσαμε, θυμάμαι, Δευτέρα Γυμνασίου, 85 παιδιά. Φτάσαμε στην τελευταία τάξη, την 8η, τότε, δηλαδή σημερινή τρίτη ηλικίου, 35 παιδιά. Κανένα από τους συμμαθητές μου δεν ήθελε να γίνει δημόσιος υπάλληλος. Όλοι λέγαμε, αν μπω στο πανεπιστήμιο μπήκα. Αν δεν μπω θα κάνω αυτό. Αν δεν μπω θα κάνω εκείνο, θα κάνω τ' άλλο. Εγώ προετοιμαζόμουν να μπω στη φιλοσοφική σχολή, παρότι εργαζόμουν. Αλλά έλεγα, αν δεν μπω, θα πάω στον Ύφεστο, μια σχολή τεχνική. Από τις καλύτερες τεχνικές σχολές τότε. Και θα μπω στο Καράβι. Γιατί μου άρεσαν τα ταξίδια. Θα μπω στο Καράβι. Δεν το θεωρούσα ντροπή. Κύριε Σαχίνη, έχω κάνει 5 επαγγέλματα. Όταν τελείωσα το πανεπιστήμιο, είχα 1.200 ένσημα. Έχω πουλήσει μαρούλια στη Λαϊκή. Έχω γίνει μαθητευόμενος τσαντάς. Το κατάστημα του Τσιτομενέα που ήταν στην οδό Κλάδου και Άρεως, και το λέω επίτηδες αυτό, διότι ακριβώς απέναντί μου, από το μαγαζάκι αυτό, ήταν ο Άγιος Ελισέος, ερειπωμένος τότε, το εκκλησάκι στο οποίο πήγαινε και έψερνε ο Παπαδιαμάντης. Επί 2 χρόνια έκανα τον εμποροϊπάλληλο στα μεγάλα καταστήματα Δραγώνα και Κολάρου, στην οδό Σταδίου και στην οδό Αιώλου. Δεν το νιώσα ντροπή. Αλλά και όταν πήγαινα καμιά φορά στο χωριό της μητέρας μου, δεν το είχα ντροπή να ασχοληθώ με τις αγροτικές εργασίες. Δηλαδή στη συλλογή της ελιάς και στη συλλογή του επικίνδυνου βαλανιδιού. Γιατί την ελιά τη μαζεύεις από χαμηλά, το βελονίδι πρέπει να ανεβείς επάνω στην κορφή. Η δουλειά δεν είναι ντροπή. Και διδάξαμε, προσέχτε και σε αυτό, φταίει το σχολείο, διδάξαμε ότι η δουλειά είναι ντροπή, η χειρονακτική εργασία είναι ντροπή. Όταν έγραφα εγώ πριν από πολλά χρόνια... Συγγνώμη, υπάρχει πιο ισορροπημένος άνθρωπος από αυτόν που κάνει χειρονακτική εργασία στην πραγματικότητα? Αφήστε να σας το πω παραβολικά. Ήμουνα στην πλατεία Μοναστερακίου και έρχεται ένας άνθρωπος... Με τις μουτζούρες. Να το πείτε λαϊκά, γιατί... Και πάω να με χαιρετήσει. Μου λέει, δεν μπορώ να σας δώσω το χέρι μου, λέει, γιατί έχει μουτζούρες. Του λέω, εγώ μόνο τα χέρια αυτά πιάνω και μόνο τα χέρια αυτά μπορώ να ασπαστώ. Τα μουτζουρωμένα χέρια, του λέω, είναι για ασπασμό και για ασπασμό. Και όχι τα πολύ καθαρά χέρια, τα οποία είναι καθαρά λόγω πλυσίματος, αλλά είναι βρώμικα λόγω μη άλλου πλυσίματος. Εάν δεν κάνουμε την εργασία πρώτη αξία της ζωής, τότε δεν θα αποκτήσουμε ποτέ αξία σε αυτή τη ζωή. Πρέπει να... Δεν μπορώ να το καταλάβω. Πώς είναι δυνατόν Άγγλοι αριστοκράτες, Γάλλοι αριστοκράτες, Ισπανοί αριστοκράτες, με τίτλους ευγενίας 500 ετών, να ασχολιούνται με την καλλιέργεια της γης και να ντρέπεται ο Έλληνας αγρότης που είπε το ψωμί ψωμάκι ως τη δεκαετία του 60 και του 70 να πάει να στείλει το παιδί του στο χωράφι. Υπενήσεστε ότι αυτό έγινε επισκοπών από ένα ολόκληρο σύστημα, διότι σήμερα που έχει ανοίξει και μια συζήτηση να ξαναδούμε την ιστορία πιο αποστασιοποιημένη και να δούμε και λιγάκι ορισμένα ζητήματα κατά άλλους ταμπού, κάποιοι υπονοούν ότι πέρα από το επιφαινόμενο της οικονομικής κρίσης, η κρίση, επειδή είναι και πιο βαθιά, πάει ουσιαστικά στον πυρήνα της ύπαρξης της ίδιας της χώρας. Και ακούστε,
Εγώ δεν είμαι σοβινιστής, κύριε Καργάκο. Ούτε οι περισσότεροι Έλληνες. Αλλά εδώ υπάρχει ένα θέμα. Είναι υπερβολή ότι σήμερα αμφισβητείται ο πυρήνας της ίδιας της χώρας. Και ο πυρήνας της ίδιας της χώρας δεν είναι ούτε μετοχές, ούτε χρηματιστήρια, ούτε τράπεζες, ούτε μέσα ενημέρωσης, ούτε κόμματα. Ο πυρήνας είναι οι άνθρωποι που απαρτίζουν αυτή τη χώρα. Εγώ θα σας το πω διαφορετικά. Για όλη αυτή την κατάσταση, πού είναι η πνευματική μας ηγεσία? Πάντοτε όταν είχαμε προβλήματα, τον πρώτο λόγο θα είχαν τα πανεπιστήμια με τη λεγόμενη χρυσή νεολαία. Με τη χρυσή νεολαία. Το 60 έπαιρναν φωτιά τα πανεπιστήμια. Λοιπόν, υπήρχε και μια ακαδημία. Όλοι, για να το πω επειδή είπατε κάτι για το ρεμπέτικο, σήμερα το παίζουν τουμπεκί. Τουμπεκί ψιλοκομμένο. Γιατί κανείς δεν θέλει να γίνει δυσάρεστος προς το κράτος, αν αυτό λέγεται κράτος. Γιατί δεν έχουμε κράτος, έχουμε ακράτεια. Και αυτό που λέγεται κρίση είναι ακρισία. Η οικονομική κρίση ασφαλώς εξυπηρετεί. Διότι όταν εσένα και εμένα μας φέρνουν σε μία παραζάλη, δύσκολα θα σκεφτούμε για την ιστορία, δύσκολα θα σκεφτούμε για την εθνική μας υπερηφάνεια και ανεξαρτησία και επομένως το να διαλυθεί η Ελλάδα είναι μια πολύ εύκολη υπόθεση. Ο Μέτερνιχ είχε πει ότι η δημιουργία της Ελλάδος είναι ένα μεγάλο λάθος. Στην αρχή του αγώνα το είπε. Αργότερα μας κατηγόρησε και μη σας κάνει εντύπωση αυτό, ότι το μεγάλο λάθος των Ελλήνων είναι ότι δεν απελευθέρωσαν την πρωτεύουσά τους και εννοούσε τη βασιλεύουσα. Αυτά όμως τα λέει το 1832. Όταν έχει κλείσει το κεφάλαιο. Όταν έχει κλείσει πια. Και οπωσδήποτε ο ρόλος του στην Ελλάδα δεν ήταν αυτός που ήταν στα 2 πρώτα χρόνια της Επαναστάσεως. Η δημιουργία της Ελλάδος είναι ιστορική πρόκληση. Διότι τι είναι η Ελλάδα? Ήταν ένα έθνος καθημαγμένο που ξεσηκώνεται και δημιουργεί το πρώτο ρήγμα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, άρα αποτελεί αφετηρία σχηματισμού νέων εθνικών κρατών, αλλά ταυτόχρονα δημιουργεί και το πρώτο ρήγμα στην Ιερά Συμμαχία του Μέτερνιχ και δημιουργεί και αποτελεί αφετηρία για το σχηματισμό νέων εθνικών κρατών σε ολόκληρο τον ευρωπαϊκό χώρο. Με λίγα λόγια, κύριε Καργάκο, η Ελλάδα είναι ο πυροκρουστήρας που διαλύει ουσιαστικά τους 2 μεγάλους παίκτες. Οθωμανική Αυτοκρατορία και η Ιερή Συμμαχία, που είναι το παγκόσμιο γίγνεσθε της εποχής. Εκείνης εποχής. Ακριβώς. Ακόμα για την Ελλάδα. Υπάρχει και ένα άλλο αμάρτημα. Το αμάρτημα σε εισαγωγικά. Όταν μας επιτέθηκαν οι δυνάμεις του Άξονος, δεν κρατήσαμε 0 ημέρα αντίσταση όπως οι Δανείοι, ούτε 3 ημέρες αντίσταση όπως οι Βέλγοι και οι Ολλανδοί, ούτε μια εβδομάδα όπως η Γαλλία. Ούτε μια εβδομάδα η Γαλλία. Τους Ιταλούς τους νικήσαμε πολεμώντας επί 5 μήνων. Και έναντι των Γερμανών κρατήσαμε 55 ημέρες συμπεριλαμβανομένης και τη μάχη της Κρήτης. Με μία διαφορά, ότι μπορεί να υπογράφηκε εκείνο το πρωτόκολλο του Τσολάκογλου κτλ. Αλλά η επίσημη Ελλάδα δεν υπέγραψε. Η επίσημη Ελλάδα συνέχισε τον πόλεμο και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Το ελληνικό ναυτικό πολέμησε, η ελληνική αεροπορία πολέμησε, ελληνικές δυνάμεις πολέμησαν στο πλευρό των συμμάχων και μέχρι την απόβαση της Νορμανδίας συμμετείχαμε. Αφήνω πια τις αντιστασιακές οργανώσεις. Στο εσωτερικό. Ξέρετε κάτι? Αυτό δεν θα μας το συγχωρέσει ποτέ η Ευρώπη. Αποτελούμε κακό παράδειγμα. Όπως κακό παράδειγμα πετέλεσαν και οι Σέρβοι. Και γι' αυτό διαλύθηκε και η Ιουγκοσλαβία. Θέλουν να μας διαλύσουν. Το πιστεύετε αυτό? Το πιστεύω. Και γι' αυτό εδώ και πολλά χρόνια καλλιεργούνται σε διάφορες περιοχές της Ελλάδος. Ναι. Αυτονομιστικά διαχέονται αυτονομιστικά μηνύματα. Καλά το είπατε, διαχέονται, δεν καλλιεργούνται. Συμβαίνει και στην Κρήτη αυτό.
Το ξέρετε καλύτερα από εμένα. Το ξέρω πολύ καλά, γιατί το είχα φέρει στον οικονομικό ταχυδρόμο πριν από 17-18 χρόνια. Και αν δεν με στήριζε ο Γιάννης ο Μαρίνος, εγώ θα είχα πάρει δρόμο. Μου είπε θα μείνεις εδώ και θα το πολεμήσουμε. Γιατί ήρθε ένα έγγραφο εναντίον μου, το οποίο υπέγραφαν 11-12 πανεπιστημιακοί από όλα τα μεγάλα πανεπιστήμια της Ευρώπης και της Αμερικής. Σκιτζίδες ήταν στην πραγματικότητα. Αλλά είχαν βαρύτιμους τίτλους, λέτε. Βεβαίως είχαν. Μου λέει θα αρχίσει να πολεμήσουμε εδώ. Δεν θέλω να αναφερθώ. Εδώ υπάρχουν ακόμη ας το πούμε μικραλαζόνες στα Επτάνησα που μου μιλάνε για την βενετσιάνικη ή την φλωρεντίνικη καταγωγή τους. Ας μην πάω σε σοβαρότερες περιπτώσεις. Όμως εκείνο που οφείλω να πω είναι ένα πράγμα. Κάποτε σε ένα ορεινό χωριό του Πάρνωνος, δεν είναι Μάνικη. Δεν είναι Μάνικη, όχι. Έμενα μόνος και έγραφα. Και είχα συντροφιά ένα κασετόφωνο. Ήταν ένα ζευγάρι Γερμανό με τους οποίους συνδέθηκα πάρα πολύ φιλικά, γιατί η κυρία, από ό,τι διαπίστωσα, ήταν μια κορυφαία στη φωτογραφία καλλιτέχνης και ο άντρας της ήταν κριτικός τέχνης στην καλύτερη εφημερίδα της Χαϊδελβέργης. Και αυτός μάλιστα με δίδαξε πώς να βλέπω τη γερμανική τέχνη στην καινούρια της έκφραση και με γνώρισε μεγάλους Γερμανούς καλλιτέχνες. Δεν ξέρω γιατί, έχω τη λόξα να αγαπάω τα ριζίτικα. Και είχα βάλει ένα ριζίτικο. Εκείνο που έλεγε «Χίτρο να μην το καυχηθείς» και τα λοιπά, πως πάτησε στην Κρήτη. Έρχονταν ο φίλος μου ο Ρόμπι. Αυτό μου λέει το καταλάβαινα. Αυτό μου λέει το καταλαβαίνω. Βάζω λοιπόν ένα άλλο που έλεγε «Μάνα μου, κι αν έρθουν φίλοι μου, κι αν έρθουν οι γεδικοί μου, μην τους πεις ότι πέθανα» και τα λοιπά και τα λοιπά. Μου λέει «Σαράντο, δεν το καταλαβαίνω αυτό». Του λέω «Ρόμπι, για να το καταλάβεις ή να το καταλάβετε, πρέπει να περάσουν ακόμη 500 χρόνια να εκπολιτιστείτε». Κύριε Σαχίνη, δεν το είχαμε καταλάβει ότι είμαστε ένας λαός που είχε μέσα του έναν πολιτισμό που τον παίρναμε από τη μάνα μας. Την αγράμματη. Από τον παππού μας, τη γιαγιά μας, την αγράμματη γιαγιά μας. Και τον πολιτισμό αυτό τον αποπτήσαμε. Για να γίνουμε τι. Προσέχτε. Θα το πω με ένα στίχο του Παλαμά. Των Ευρωπαίων περίγελα και των αρχαίων παλιάτσι. Δεν το λέω εγώ, Παλαμάς το λέει αυτό. Και το λέει το 1908. Και επιβεβαιώνεται τώρα, το 2011. Λέω Παλαμάς, δεν έχεις όλυμπε θεούς, ούτε καπλάνια ή όσα. Πού είναι η ελληνική παλικαριά, πού είναι η ελληνική λεβαντιά. Στα χρόνια της δικτατορίας τραγουδάγαμε να ήταν το 21. Που εδόξασε τον Ταλάρα, αλλά άφησε στην αφάνεια τον δημιουργό, τον Μακαρίτη, τον Κουγιουμτζή και στη φτώχεια. Τραγουδάγαμε να ήταν το 21. Τώρα έρχονται και μας λένε σβήστε το 21. Γιατί θα παίξουμε το παιχνίδι του Ασώτου. Δηλαδή η Ελλάδα σαν τον Άσο το Ιώ θα επανέλθει στη στοργική αγκαλιά της Μητρός Τουρκίας. Θέλω να κάνουμε μία διακοπή στο σημείο αυτό και θα επανέλθουμε. Σύντομη διακοπή και σε λίγο και πάλι κοντά σας. Είμαστε εδώ στις αντιθέσεις με τον κύριο Καργάκο, συνομιλούμε. Μου είπατε λοιπόν ότι όχι απλά υπάρχει ένας σχεδιασμός διάλυσης της χώρας ή δυνατόν να εξάψουν για λόγους χρηστικούς δικούς τους τη φαντασία της κάθε περιφέρειας, ο Κρητικός να τα βάλει με το Μανιάτη, ο Μανιάτης να τα βάλει με το Ρουμελιώτη, ο Ρουμελιώτης με το Μακεδόνα, να μας πάσουν στα εξών συνετέθημεν. Όμως, επειδή αναφερθήκατε σε μια άγνωστη, μάλλον όχι πολύ διαβασμένη πτυχή της ελληνικής διαδρομής, τους νικηφόρους Βαλκανικούς πολέμους, έχει προηγηθεί αυτόν, κύριε Καργάκο, πάω αλλού την κουβέντα, ένα κίνημα στο Γουδί,
Και ένας πολιτικός που έρχεται, όχι κίνημα πραξικόπημα, και λέγεται Βενιζέλος, η οικογένειά σας είναι συνδεδεμένη, ο οποίος, χωρίς ουσιαστικά να ανοίξει ρουθούνη, μεταβάλλει το ίδιο το κράτος, μεταβάλλει το ίδιο το σύστημα. Θα μου πείτε βέβαια στην πορεία, οδηγηθήκαμε σε εθνικό διχασμό, που έκον ο ένας παίκτης αυτής της ιστορίας, εντός εισαγωγικών η λέξη παίκτης, χρήστηκε ο Βενιζέλος. Όχι ότι το επιδίωξε. Όμως τότε υπήρχε ένας Βενιζέλος. Σήμερα, σε όλο αυτό που περιγράφεται, αν πούμε ότι η χώρα χρειάζεται μια ειρηνική επανάσταση, ανάταξη, υπάρχει Βενιζέλος αντιστοίχως, ή θεωρείτε ότι δεν είναι ένα μαγικό προϊόν η προσωπικότητα, θα γεννηθεί από κάτω? Εάν εξαιρέσουμε τους κριτικούς, όχι όλους, πόσοι τον ξέραν τον Βενιζέλο τότε? Και πόσοι τον ήξεραν στη Ρούμελη, στη Θεσσαλία, στο Μοριά? Ελάχιστοι. Αυτοί που παρακολουθούσαν βέβαια πιο συστηματικά τα γεγονότα. Δεν υπήρχε ραδιόφωνο, δεν υπήρχε τηλεοψία. Έπρεπε να διαβάζεις εφημερίδα για να διαβάζεις κάποιον Βενιζέλο. Κάτι είχε ακουστεί με το Θέρισο κτλ. Θα πω τούτο. Αν θαύματα γίνονταν στο παρελθόν, γιατί να μην γίνουν στο παρόν και στο μέλλον? Ποιος περίμενε ότι η Ελλάδα θα μπορούσε μέσα σε μία διετία, όλα αυτά όμως δεν τα χρεώνω στα συν του Βενιζέλου, γιατί και άλλοι είχαν εργαστεί. Η πολεμική προετοιμασία είχε αρχίσει πιο νωρίς και οφείλουμε εδώ πέρα να αναγνωρίσουμε και το ρόλο του Θεοτόκη, με τον οποίο αρχίζει η πολεμική προετοιμασία. Και έρχεται ο Βενιζέλος, ο οποίος βλέπει έναν κόσμο εν εκρήξη και εν εξάρση και μπορεί να τον κατευθύνει σε έναν δρόμο ο οποίος διπλασίασε, όπως είπατε, την Ελλάδα πληθυσμιακά και εδαφικά. Εν εκρήξη όμως τότε, συγγνώμη που διακόπτω τον ηρμό σας, με ένα πολιτικό σύστημα αποσαφρωμένο. Σήμερα δεν είναι μόνο το πολιτικό σύστημα αποσαφρωμένο. Είναι πιο δύσκολο, θα σας πω. Όχι, ήταν τελείως αποσαφρωμένο. Ο Βλάσιο Γαβριλίδης, ας τον πούμε πατέρας ελληνικής δημοσιογραφίας, είχε ονομάσει το Ελληνικό Κοινοβούλιο παθολογικών πάνθεων της συναλλαγής. Χαρακτηρισμός που ταιριάζει απόλυτα στο σημερινό. Ουσιαστικά οι αντίπαλοι του Βενιζέλου, λεγόμενοι παλαιοκομματικοί, αυτοπαραιτήθηκαν. Με αποτέλεσμα να έχει την άνεση ο Βενιζέλος να αναδείξει νέους ανθρώπους, οι οποίοι δεν ήταν υπό την σκιάν του. Μερικοί ήταν και πιο ψηλά από το Βενιζέλο, όπως ήταν ο περίφημος νομομαθής διεθνολόγος, ο Πολίτης, τον οποίο χρησιμοποιούσε ως διπλωμάτη και αργότερα υπουργό των εξωτερικών. Παίρνει δίπλα του έναν Αραχτιβάν, ο οποίος δεν είχε κανένα κόμπλεξ απέναντι του Βενιζέλου. Παίρνει έναν Θεμιστοκλή Σοφούλη, ο οποίος είχε απελευθερώσει τη Σάμο πριν να απελευθερώσει ο ελληνικός στόλος, που δεν ήταν καθόλου κατώτερος από το Βενιζέλο. Ο Βενιζέλος δεν είχε κόμπλεξ που έχουν οι σημερινοί πολιτικοί. Όταν έβλεπε άνθρωπο με αξία, τον αξιοποιούσε. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ποιον είχε στρατιωτικό σύμβουλο και υπασπιστή του? Τον Ιωάννη Μεταξά. Γιατί αναγνώριζε πραγματικά το στρατιωτικό του δαιμόνιο και του εμπιστεύτηκε τις πιο μυστικές αποστολές. Ποιος υπέγραψε στρατιωτικές συμφωνίες με τους Βουλγάρους? Μεταξάς. Δεν είχε κανένα πρόβλημα ο Βενιζέλος. Αυτή τη στιγμή μπορεί να υπάρχει. Και εγώ θέλω να πιστεύω ότι σε όλο το χώρο του ελληνισμού, γιατί ο ελληνισμός δεν είναι μόνο η εγκεκλεισμένη εντός των συνόρων Ελλάδα, να υπάρχουν πρόσωπα και προσωπικότητες που μπορεί να μας βγάλουν από τα αδιέξοδα. Είναι θέμα όμως, θα σας πει κάποιος, θα σας προκαλέσω τώρα, είναι θέμα πεφωτισμένου ηγέτη, καθαρών ηγεσιών, ή πρώτιστα είναι θέμα λαού σε ανάταση? Με το δεύτερο θα συμφωνήσω. Χωρίς να παριστάνω το θρησκευόμενο, θα σας πω εκείνο το ευαγγελικό. Αιτείτε και δοθήσετε. Εάν ζητήσουμε τον καλό ηγέτη ή τους καλούς ηγέτες, θα μας δοθούν. Εάν όμως επιμένουμε σε μία δημοκρατία που είναι φαυλοκρατία, τότε δεν θα δούμε Θεού πρόσωπο.
Συνεπώς, οφείλουμε πρώτα να κάνουμε εμείς μια επανάσταση του τύπου γουδί, του γουδί, γιατί το σωστό δεν είναι το γουδί, είναι το σωστό είναι του γουδί με ήττα και με περισπομένη, μην ξεχνάμε. Έχω πει άλλωστε για την Κρήτη ότι είναι η περισπομένη του Αιγαίου. Πολύ ωραία έκφραση. Ναι, και άρεσε γιατί μου είπανε, λέω ότι είναι πολύ ποιητικό. Ενώ απλώς λέω τα άλλα νησιά είναι τα πνεύματα του Αιγαίου. Ξεφύγαμε όμως από αυτό. Πρέπει να κάνουμε λοιπόν μια επανάσταση τύπου γουδί. Πού? Στον εαυτό μας. Να ζητήσουμε από τον εαυτό μας να γίνει καλύτερος, για να μπορέσουμε να ζητήσουμε τον καλύτερο. Ο καλύτερος δεν θα έρθει αν εμείς δεν πάρουμε την απόφαση να γίνουμε καλύτεροι. Πάντοτε θα μένουμε με εκείνο που λέει ο Όσκαρ Γουάιλντ, ότι ο Μεσσίας έρχεται αλλά ποτέ δεν φτάνει. Ο Μεσσίας φτάνει. Αλλά εγώ θα ήθελα να πω ότι τον τελευταίο καιρό βλέπω μερικά αισιόδοξα μηνύματα. Συνεργάστηκα... Βλέπετε αισιόδοξα μηνύματα. Ναι, και μη σας κάνει εντύπωση. Δεν αποδέχεστε δηλαδή την άποψη ότι 30 χρόνια τώρα έχουμε εθιστεί σε ένα άλλο πια τρόπο και δεν είναι... Ξέρετε, υπήρχε, θα το πω λαϊκά, όπως το λέει ο κόσμος. Η κακουχία και η στέρεση δημιουργούσε προσδοκία πρόοδου και έδινε στο μάξιμουμ των δυνάμεών σου. Η καλοζωία και η καλοπέραση μας κατέντησε όχι απλώς τεμπέληδες, και δεν εννοώ το γνωστό κοπρίτες, δεν συμμερίζομαι εγώ αυτή την άποψη για τους εργαζόμενους, ενώ στη σκέψη... Ξέρετε τη λέξη αυτή, ξέρετε, είναι αρχαιοελληνική. Φαίνεται ότι είναι αρχαιομαθής ο κύριος. Έχει ευρυμάθει, αυτό δεν το αμφισβητείτε φαντάζομαι. Δεν ξέρω. Δεν ξέρετε. Την εποχή που τον ήξερα, όταν είμαστε νέοι, μόνο για ευρυμάθεια δεν μπορούσα να τον κατηγορήσω. Πείτε μου σας παρακαλώ, είναι εύκολο, λέτε είμαι αισιόδοξος. Το θεωρείτε εύκολο στη σημερινή εποχή και δηλώνετε αισιόδοξος ότι μπορεί να αναστραφεί αυτή η εικόνα ενός λαού σε μαρασμό ουσιαστικά? Σε ένα δοκίμιό μου λέγω ότι αρνούμε τις έννοιες αισιοδοξία και απαισιοδοξία, διότι έχουν το στοιχείο του φαταλισμού. Γιατί λες ότι είμαι αισιόδοξος? Πιστεύεις ότι θα έρθει το μάνα εξ ουρανού? Η ελπίδα είναι πάλι. Αλλά όταν λέγω είμαι αισιόδοξος, είναι γιατί υπάρχουν ορισμένα στοιχεία. Συνεργάστηκα τον τελευταίο καιρό με ένα σχολείο, εν ώψη της Εθνικής Επετείου, και με έκπληξη διαπιστώνω ότι οι μαθητές έβγαλαν 2 φυλάδια, το ένα το Σούλι στη διάρκεια της Εθνογερσίας και το άλλο για το Μεσολόγγι που είναι βιβλιαράκι, το έδειξα στην βραδινή, στην απόψινή εκδήλωση. Αυτά βγήκαν από τα χέρια μαθητών. Σας διαβεβαιώ ότι αυτά τα σκαλαθύρματα που μας δίνει το Υπουργείο Παιδείας είναι ρήπος μπροστά σε αυτά τα βιβλία. Υπήρξε μια αντίδραση σε όλα αυτά από τη μεριά του κόσμου, ώστε 2 ημέρες δεν μπόρεσα να εργαστώ και να γράψω ούτε 10 γραμμές από τα αλλεπάλληλα τηλεφωνήματα που έπαιρνα, εξαιτίας του γεγονότος ότι κάποιοι τόλμησαν να μιλήσουν προβλητικά για το 21. Και πρέπει να απαντώ εγώ. Εγώ βέβαια την εκπομπή αυτή δεν την παρακολούθησα. Και με έκπληξη ακούω 7 η ώρα το πρωί κάποιον να μου τηλεφωνεί και να μου λέει τώρα το συγκεκριμένο κανάλι παίζει εσάς. Περί τίνος επρόκειτο. Το συγκεκριμένο κανάλι με είχε καλέσει πριν από 3 χρόνια, το 2008, και έγραψα 50 ωριές ραδιοφωνικές εκπομπές. Στις 47 σκηνοθετούσα εγώ τον εαυτό μου. Ούτε ραδιοσκηνοθέτη δεν μου δίνανε. Με την υπόσχεση ότι θα αρχίσουν να παίζονται οι εκπομπές την 28η Οκτωβρίου. Παίχθηκε μόνο μία, την 27η Οκτωβρίου, όχι την 28η. Και μετά μου είπαν ότι δεν μπορούν να παιχτούν οι εκπομπές σας γιατί τη ζώνη αυτή τη δώσαμε για ποδόσφαιρο. Καλώς λέω, ευεργετικό είναι και αυτό. 3 χρόνια πέρασαν και πήρανε τώρα τις 50 μου εκπομπές, κάνανε ένα μοντάζ ή ένα μιξάζ και τις παίζανε από τις 7.30 ώρα το πρωί μέχρι τις 2.30 το μεσημέρι για να χρησιμοποιήσουν τον Καργάκο ως απορριπαντικό. Ότι και ο Καργάκος μετέχει. Όχι, δεν μετήχα εγώ σε αυτό το έσχος.
Και φαντάζομαι ότι όλη αυτή την υπόθεση δεν την προσεγγίζετε... Όχι, δεν μίλησα, όμως οι εκπομπές στη δική μου είχαν σχέση με το 21. Ναι. Είχαν σχέση με την αρχαία Ελλάδα. Ακόμη και με το 21 δεν το προσεγγίζει ο Σαράντος Καργάκος με χαρακτηριστικά καθαρότητας, καθοσίωσης. Έχω διαβάσει πολλά σας κείμενα, έχετε αναφερθεί. Αναφέρεστε όμως στην ουσιαστική πλευρά των ζητημάτων. Δεν θέλω να επεκταθείτε απόψε. Θέλω να σας ρωτήσω αν πιστεύετε ότι ο τρόπος επανεγγραφής της ιστορίας, η οποία χρήζει διαρκώς μελέτης, κανείς δεν λέει όχι, είναι ένα από τα παιχνίδια επίσης των καιρών σε σχέση με την Ελλάδα. Είχαμε κάνει μία ημερίδα και νομίζω ότι τα βάλαμε τα πράγματα η δική μου θέση είναι πάρα πολύ απλή. Η ιστορία πρέπει να γράφεται και να ξαναγράφεται, γιατί διαρκώς έρχονται καινούρια στοιχεία. Για σκεφτείτε τι επανάσταση ήταν στην ιστορία του μεσογειακού χώρου το γεγονός των ανασκαφών που ξεκίνησαν, όχι ο Evans, ο καλοκαιρινός τα ξεκίνησε αυτά, τα λέμε τα πράγματα, και το γεγονός ότι αναγνώστηκε η γραμμική γραφή Β. Έχετε την εντύπωση ότι δεν θα αλλάξουμε πάλι όταν κάποτε διαβαστεί και η γραμμική γραφή Α. Τα δεδομένα. Τα δεδομένα. Πάλι θα τα ξαναπούμε. Επίσης, οι νέες θεωρίες που έρχονται, εγώ λέω καλόδεχτες να είναι. Διότι οι θεωρίες είναι σαν τα λιπάσματα. Όπως το χωράφι θέλει κάθε χρόνο όργωμα, θέλει και η ιστορία ξαναγράψιμο και λίπανση. Μόνο που θέλει προσοχή, τι λίπασμα θα βάλεις και πόσο λίπασμα θα βάλεις. Γιατί αν βάλεις λίπασμα πολύ ή κακό λίπασμα, τότε το προϊόν θα είναι δηλητηριασμένο και καρκινογόνο. Αυτό ακριβώς συμβαίνει στον παρόντα καιρό. Που φτάσαμε σε ένα σημείο να αμφισβητούνται αυτά που ήταν πλέον αυτονόητα και απόλυτα μεμαρτυρημένα. Είπαμε σε μια στιγμή απογνώσεως, ευτυχής ο ιστορικός, ο οποίος γράφει ιστορία άνευ μαρτυριών. Διαγραφήκανε τα αρχεία του αγώνα, διαγραφήκανε όλες οι μαρτυρίες των αγωνιστών του 21 και κάτι βρήκανε, κάτι είπανε και θέλω πάνω σε αυτά να πω. 2 γενναίες Ελληνοπαίδων μορφώθηκαν ιστορικά από το βιβλίο το δικό μου, τη Γενική Ιστορία, όπου μέσα εκεί είναι και η Ελληνική Επανάσταση. Βρήκε κανένας κάτι που να όζει, μυρίζει, εθνικισμού ή σοβινισμού? Πώς έρχονται τώρα αυτή τη στιγμή να αμφισβητήσουν την αξία ενός κολοκοτρώνη και να βρεθεί, από ό,τι μου είπανε, ιστορικός και μάλιστα πανεπιστημιακός. Θα μου πείτε βέβαια, καμιά δουλειά δεν είναι ντροπή, να πει ότι ήταν ομοφυλόφιλος. Πόθεν τεκμέρεται αυτό? Ενώ υπάρχει μαρτυρία του Τερτσέτη για το αντίθετο. Ότι ο Κολοκοτρώνης είχε τον τρόπο του να πλησιάζει τις γυναίκες, να τις βγάζει στο χορό, γιατί λέει ήταν και εξαιρετικά φιλογίνης, αλλά χωρίς ποτέ να εκθέτει τις γυναίκες. Γιατί είχε μία αυρότητα και μία λεπτότητα σε μια εποχή που τα ήθη ήταν συντηρητικά και αυστηρά, ώστε να μην εκθέτει τις γυναίκες με τις οποίες ο άνθρωπος μπορούσε να έχει επαφή. Ίσως, δηλαδή, κύριε Καργάκο, το αμάρτημα του Κολοκοτρώνη εντός εισαγωγικών είναι ότι επέζησε και κατά τα πρώτα χρόνια οργάνωσης του νέου ελληνικού κράτους επί βαβαροκρατίας. Επέζησε, αυτό ήταν το αμάρτημά του, σε αντίθεση με τον Καραϊσκάκη και οι 2 αθυρόστομοι. Αυτό είναι άλλο θέμα. Όχι, ο Κολοκοτρώνης δεν ήταν αθυρόστιμος. Ο Καραϊσκάκης ήταν πάντως ο οποίος έφυγε. Ίσως αυτό να ήταν το αμάρτημα. Θέλω να σας ρωτήσω, αγνοείτε το περιβάλλον της οικονομικής κρίσης που έχει ενσκύψει στη ζωή του μέσου, του απλού Έλληνα? Και επειδή ξέρω ότι δεν το αγνοείτε, πόσο πιο εύκολο κάνει όλο αυτό το εγχείρημα του να αναστρέψει το κλίμα πρώτα μέσα του και μετά στην κοινωνία? Μπορεί να το κάνει, δηλαδή, να το πω λαϊκά, αν εγώ αύριο είμαι άνεργος, κύριε Καργάκο, μπορώ να σκέφτομαι αυτή τη στιγμή την ανάταξή μου ως ανθρώπου και κατ' επέκταση ως χώρα, αν δεν έχω να πάω στο σπίτι μου
στα κοπέλια μου που λέμε εδώ. Είναι δυνατόν να σκέφτομαι τα παιχνίδια που γίνονται, την κρίση που υπάρχει, το πολιτικό σύστημα το σαπημένο? Θα σκεφτώ πώς θα επιβιώσω, περίπου ζώο. Φοβάστε ότι εκεί οδηγούμαστε? Μια φορά στο εργοστάσιο του Φαλιέρου που δούλευα, γιατί έχω κάνει και ξυλουργός, δουλεύαμε τα καλοκαίρι, μαθητές, ένας εργάτης μου είπε την πιο σοφή κουβέντα. Εργάτης. Άνθρωπος μαδιανή κοιλιά ιδανικό δεν έχει. Άνθρωπος μαδιανή κοιλιά ιδανικό δεν έχει. Ασφαλώς μας φέρανε εδώ που μας φέρανε. Αλλά στην ίδια κατάσταση είχαμε περιέλθει και το χειμώνα του 41-42. Το λιμόν λέτε. Πέρα από την πείνα υπήρχε και μία ηθική αθλιότητα, στην οποία δεν θέλω να αναφερθώ. Τους δοσιλόγους αναφέρεστε? Όχι μόνο. Υπήρξαν γυναίκες στην Αθήνα και στον Πειραιά, οι οποίες πουλούσαν το κορμί τους για να επιβιώσουν. Για ένα κομμάτι ψωμί. Δεν θέλω να αναφερθώ σε τραγούδια σατυρικά εκείνης της εποχής, τα οποία έχω καταγράψει. Κι όμως ξαφνικά, ενώ πήγαινε να γύρει το 1942 και είμαστε κατά μήνα Οκτώβριο-Νοέμβριο, παρουσιάζεται μια ανάταση σε όλη την Ελλάδα. Και η Ελλάδα μπαίνει πρώτη στο χορό της αντίστασης. Και τότε ο Νίκος ο Καρβούνης, ποιητής, δημοσιογράφος, προερχόμενος από το φιλοβασιλικός Σφόδρα, έγραψε το περίφημο ποίημα «Ξαναζωντάνεψε τα Αρματολίκη», που έγινε ο ύμνος του Ελλάς. Ο ύμνος του Ελλάς. Γέμισαν τα βουνά της Ελλάδος, ανεξάρτητα από πολιτικές τοποθετήσεις, από αντάρτες και ανταρτόπουλα. Και όλα πήρανε, προσέχτε, όχι τόσο για λόγους προστασίας. Όλα αυτά τα παιδάκια θέλανε να ενδυθούν το ένδυμα της Αθανασίας. Γέμισαν τα βουνά με κολοκοτρώνιδες, με παπαφλέσιδες, με καραϊσκάκιδες, με νικηταράδες, με περικλίδες, με πελοπίδες. Πελοπίδας ήταν ένας αυτός που λέγαμε γύφτους, όχι γύφτους, ξέρετε, που ασχολούνταν με τα σιδερικά. Πελοπίδες. Άλλος ήταν Αχιλλέας, άλλος ήταν Νικηφόρος. Δηλαδή μέσα του το κάθε αγράμματο Χωριατόπουλο, Τσοπανόπουλο, ήθελε να κουβαλάει ένα μέρος της ιστορίας της ελληνικής. Και πραγματοποιήθηκε. Πραγματικά εκείνο το αντιστασιακό θαύμα. Εποπία ήταν ουσιαστικά. Μία εποπία, την οποία πραγματικά φθονούσε όλη η Ευρώπη. Τότε είναι που ελέγχθη το περίφημο από τον Στάλιν. Στη μεν Βουλγαρία θα έρθω ως τιμωρός, στην Ελλάδα θα έρθω ως προσκυνητής. Κάποιος άλλος είχε πει, κάποτε λέγαμε ότι οι ήρωες πολεμούσαν Έλληνες, τώρα θα λέμε ότι οι Έλληνες πολεμούσαν ήρωες, τώρα θα λέμε ότι... Μετά όμως τον πόλεμο τα ξέχασαν όλα, ούτε μια υψηκάμενο δεν έδωσαν στη χώρα, έτσι. Ούτε μια υψηκάμενο. Έγινε αυτό που λέμε στη Μάνη, τύφλες και μαύρα φάσκελα. Δεν θα κατηγορήσω εγώ τους Ευρωπαίους ή τους Αμερικανούς. Θα κατηγορήσω τους εαυτούς μας. Διότι την ώρα που έπρεπε να δώσουμε τα χέρια, πήραμε τα μαχαίρια. Και σφαζόμαστε. Και αν, αγαπητέ μου κύριε Σαχίνη, φοβάμαι κάτι, ναι, είναι για μεν την Ιφίλιο ένας νέος παγκόσμιος πόλεμος. Βλέπετε ότι εκεί οδηγεί αυτό το παγκόσμιο αδιέξοδο φούσκας. Και με το άρθρο μου που είχα γράψει τελευταία για τη Λιβύη, προειδοποιώ ότι πάμε για νέο παγκόσμιο πόλεμο. Δηλαδή αυτή η φούσκα που λέμε του χρηματιστηρίου που δεν αντιστοιχεί πραγματικά, τώρα... ακούστε, παραγόμενο, για να αναταχθεί, να έρθει στα ίσα της, θα λυθεί πάλι με παγκόσμιο πόλεμο. Διότι οι αγορές, ξέρετε, δεν καταλαβαίνουν τίποτα στο αδιέξοδο. Η Αμερική βαράει καμπανάκι χρεοκοπίας. Όταν ανέβηκε ο Ομπάμα, αν δεν του έδιναν οι Κινέζοι 6 δισεκατομμύρια δολάρια για να κάνει το κοινωνικό του πρόγραμμα, αυτός θα έκανε το σαλτιμπάγκο. Τα λεφτά σωθήκανε. Χτες το βράδυ, νομίζω, ή προχθές το βράδυ, ο Ομπάμα βγήκε και άρχισε να κάνει
λεκτικές ακροβασίες. Η Αμερική αυτή τη στιγμή οδηγείται σε χρεοκοπία. Αν οδηγηθεί η Αμερική σε χρεοκοπία, θα οδηγηθεί και η Ευρώπη, γιατί είναι συνδεδεμένη. Γι' αυτό πιστεύω. Ναι, επιστρέψτε σε αυτό που λέγατε, ότι παγκόσμια... Και έρχομαι στην Ελλάδα. Ναι. Εκείνο το οποίο φοβάμαι. Πριν την Ελλάδα, φοβάστε λοιπόν παγκόσμιο πόλεμο? Στην Ελλάδα φοβάμαι εμφύλιο πόλεμο. Στην Ελλάδα φοβάστε εμφύλιο πόλεμο. Ναι. Γιατί το λέτε? Το λέγω γιατί μας έχουν μάθει, έχουμε διαπαιδαγωγηθεί στο να μισεί ο ένας Έλληνας τον άλλο. Με οποιαδήποτε αφορμή. Θυμηθείτε τα πράσινα και τα μπλε καφενεία. Αυτή η συσσωρευμένη οργή δηλαδή πάει στρεβλά, λέτε? Και πάμε σε άλλα πιο απλά πράγματα. Γιατί έχω εγώ και δεν έχετε εσείς? Το ποδόσφαιρο, ναι, που κάποτε ήταν ένα παιχνίδι. Είμαστε Ολυμπιακοί, είμαστε Παναθηναϊκοί, αεξίδες, είμαστε όφιδες κτλ. Και θυμάμαι παιδάκι, γιατί είχα μεγάλη σχέση με τον αθλητισμό και λέγαν πότε θα κατεβεί ο Άρης στη Θεσσαλονίκη και να πάμε να καμαρώσουμε στο ποδηλατοδρόμιο, το Νιν Καραϊσκάκη, το Βελιάδι. Ανεξάρτητα αν είμαστε Ολυμπιακοί, Παναθηναϊκοί, αεξίδες, χειροκροτούσαμε το Θεσσαλονικιό τερματοφύλακα. Σήμερα όταν κατεβαίνει η ομάδα της Θεσσαλονίκης, έχουμε γενική επιστράτευση. Γιατί τόσο μίσος? Βορρά-νότου. Ποιος καλλιεργεί το μίσος ανάμεσα στο βορρά και στο νότο, με οποιαδήποτε αφορμή? Πώς έγινε εγώ που έγραψα την ιστορία της Αλεξανδρούπολης να ακούσω στην Αλεξανδρούπολη ύβρις φοβερές? Τι θέλει αυτός ο ξένος και ανακατεύεται στα δικά μας? Ξένος είμαι εγώ. Και οι σκοτωμένοι συγγενείς μου εκεί στον Εύρο είναι ξένοι. Άρα λέτε συσσωρευμένη οργή με στρεβλό τρόπο όμως. Ναι. Με 1002 τρόπους. Τώρα ερχόμαστε στο θέμα της κρίσης. Εάν θέλουμε να χτυπήσουμε την κυβέρνηση, γιατί δεν τη χτυπάμε μαζικά? Αλλά βλέπετε, το ένα σωματείο σήμερα καταλαμβάνει την Πανεπιστημίου. Και το κατηγορεί το άλλο σωματείο. Ναι. Αύριο... Το άλλο σωματείο καταλαμβάνει την επομένη της Σταδίου. Το άλλο έχει συγκέντρωση στο πεδίο του Άρεως, το άλλο στην πλατεία Κλαθμόνους, το άλλο στην πλατεία... Τι γίνεται? Σήμερα οι μισοί εργαζόμενοι μάχονται τους άλλους μισούς εργαζόμενους. Εάν προκύψουν και άλλα γενικότερα προβλήματα, αντιλαμβάνεστε ότι τα πράγματα θα είναι πολύ δύσκολα. Συνέβη να είμαι στην περίοδο των Δεκεμβριανών στην Αθήνα. Θέλω να σας πω ένα πράγμα, ότι η κατάσταση δεν ήταν τόσο άσχημη τότε. Τίποτα δεν προϊονιζόταν αυτό που θα ακολουθούσε μετά την Τετάρτη ή την Πέμπτη Δεκεμβρίου. Και όμως επακολούθησαν εκείνα τα φρικτά, τα οποία μας οδήγησαν σε μία καταστροφή διαρκείας, γιατί ουσιαστικά ο εμφύλιος πόλεμος δεν έχει τελειώσει στην Ελλάδα. Είναι μέσα στην ψυχή μας. Θα πάμε και σε άλλες εκλογές. Μάλλον θα πάτε εσείς νεότεροι, εγώ δεν ξέρω αν θα τους προλάβω. Και πάλι θα μιλάμε για δεξιός και αριστερός. Τι είναι αυτά? Κούφια καρύδια είναι. Είναι ταμπέλες οι οποίες δεν μου επιτρέπουν να επιχειρηματολογήσω. Αυτόν τον δεξιό άκους, αυτόν τον αριστερό άκους. Και λέγω, δεν θα σκεφτούμε ποτέ σαν Έλληνες. Δηλαδή, τι πρέπει να γίνει, πώς μπορούμε να αλλάξουμε? Είναι πολύ θα μου πείτε, μαγική συνταγή δεν υπάρχει, αλλά έστω πώς ψηλαφίζουμε την αλλαγή. Ακούστε. Να καταλάβουμε επιτέλους ότι δεν είναι η Ελλάδα για τα κόμματα, αλλά τα κόμματα είναι για την Ελλάδα. Δεν μπορείς να βάζεις την κομματική ιδεολογία, τον κομματικό πατριωτισμό, πάνω από τον εθνικό πατριωτισμό. Ναι, αλλά εδώ τα κόμματα σου λένε για την Ελλάδα ότι το κάνουν, ό,τι κάνουν. Αυτό δεν σου λένε? Πρώτα η Ελλάδα, πρώτα η πατρίδα. Στις εκλογές και όταν πρώτα μας φορολογήσουν. Είχα γράψει ένα πολύ σκληρό άρθρο στην Ευθύνη, χωρίς όμως να αναφέρω ονόματα, αλλά όλοι ξέρανε ποιους ζωγράφιζα. Το είχαν σε κακό να πούνε την λέξη πατρίδα, έθνος, Ελλάδα. Τώρα. Και λέγανε, ο τόπος μας, ο τόπος μας, ο τόπος μας. Ναι, τώρα βάζουν και τους πήρα ψηλό γαζί και τους έλεγα τι είναι τόπος. Τόπος είναι ένα οικόπεδο. Μήπως προτίθεστε να δώσετε τον τόπο αυτόν αντιπαροχή, όπως γίνεται τώρα? Όταν όμως στενέψαν τα πράγματα
και έπρεπε να μπουν συνέτεροι στην τσέπη μας, τώρα θυμήθηκαν την πατρίδα, τώρα θυμήθηκαν την Ελλάδα, αλλά ακόμα τη λέξη έθνος δεν την ψιλολένε ή την ψιλολένε, γιατί ακόμη δεν τολμούν να σταθούν απέναντι σε ένα διεθνές ρεύμα από εθνικισμού, διότι το έθνος δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να συνδέεται με στοιχεία καταγωγής, γλώσσας κτλ. Η εθνότητα είναι ένα συναισθηματικό γεγονός. Θυμάμαι όταν πήγαινα στο εξωτερικό και άκουγα τους μετανάστες, τους εργάτες μας, ας πούμε, στη Γερμανία. Καλά το λέτε, που τους όταν εργάτες. πήγαιναν το απόγευμα έπρεπε να βρουν κάποιον να μιλήσουν. Πήγαιναν λοιπόν στο σιδηροδρομικό σταθμό και φωνάζανε «Πατρίδα!» Και όταν άκουγαν οι διάφοροι τη λέξη πατρίδα, λέγανε εδώ. Η λέξη πατρίδα έκανε αυτούς τους άγνωστους μεταξύ τους Έλληνες, είτε ήταν οι Πυρώτες, είτε ήταν Μακεδόνες, είτε ήταν οι Θεσσαλοί, οι Ρουμελιώτες, τους ενοποιούσε. Το έθνος είναι αυτό που μας ενοποιεί. Το κόμμα είναι αυτό που μας χωρίζει. Κοιτάξτε, γιατί κόμμα σημαίνει απόκομμα. Δεν λέω ότι δεν πρέπει να χωριζόμαστε λόγω, αν θέλετε, ιδεολογικών, οικονομικών διαφορών. Αλλά οι διαφορές αυτές πρέπει να υποχωρούν πρώτου εθνικού συμφέροντος. Κατεβάσαμε τον κομματισμό αρχικά στο Λύκειο. Τον πήγαμε στο γυμνάσιο, τον πήγαμε στο δημοτικό και τον φέραμε τώρα μέχρι το νηπιαγωγείο. Και έρχονται τα παιδάκια και σου λένε ότι αυτός είναι, λέει, αριστερός, αυτός είναι δεξιός. Και ποιος είναι δεξιός, κύριε Σαχίνη? Ο Μαρουλάς και ο Αυγουλάς της Λαϊκής που παίρνω τα ζαρζαβατικά μου. Και ποιος είναι αριστερός? Αυτός που έχει κότερο. Αριστερός είναι ο Λαμπράκης, ο Μπόμπολας ή η Αγγελοπούλου. Εδώ φτάσαμε, πάμε να τρελαθούμε στην πατρίδα μας. Θέλω να βάλετε μία τελευταία προφορικά άνω τελεία. Πάμε σε μία τελευταία διακοπή και επανερχόμαστε για το τελευταίο μέρος της εκπομπής. Να πούμε κάτι και... Με μεγάλη μου λύπη λέω ότι αυτό είναι το τελευταίο μέρος της απόψινής εκπομπής με τον κύριο Σαράντο Καργάκο. Θα επιχειρήσω να σας προκαλέσω, να σας προβοκάρω. Είπατε ότι επιτέλους τα κόμματα μας χωρίζουν ιδεολογίες, αλλά να καταλάβουμε το εθνικό συμφέρον. Και ρωτώ εγώ, έναν άνθρωπο με τέτοια εμπειρία και τέτοιο ιστορικό και γνωστικό αντικείμενο, το εθνικό συμφέρον σήμερα είναι ίδιο? Ίδια το σκέφτομαι εγώ κι εσείς? Ίδια το σκέφτεται ο εργάτης και ο πολιτικός, ο Κοτεράς όπως είπατε και ο Μαρουλάς? Είναι ίδιο το εθνικό συμφέρον? Όταν λέω πατρίδα μου, κύριε Καργάκο, αισθανόμαστε το ίδιο πράγμα σήμερα? Γιατί θα σας πω και κάτι άλλο. 640 δις πατριωτών είναι εκτός χώρας σε συνθήκες κρίσης. Και η χώρα έχει χρέος 350 δις. 640 δις είναι εκτός χώρας αυτή τη στιγμή. Η ίδια πατρίδα. Πάντως δεν είναι ούτε εργατών, ούτε αγροτών. Είναι ανθρώπων οι οποίοι είχαν διασυνδέσεις με την καθεστική ατάξη που διαμορφώθηκε στην Ελλάδα. Γενικότερα, ο πολιτικός και κοινωνικός μας βίος, ναι, μετά την κατοχή, υπήρξε αμαρτωλός. Διότι η Ελλάδα δεν ανέδειξε έναν De Gaulle και οδηγηθήκαμε σε έναν εμφύλιο ο οποίος εξόντωσε ότι εκλεκτότερο είχε η Ελλάδα. Συμφωνώ μαζί σας, δεν μιλάτε για τις ηγεσίες, μιλάτε για τον κόσμο Για τον που χάθηκε, κόσμο, για τη γενιά που χάθηκε. Γενιές μάλλον που χάθηκαν. Ναι. Και μέσα στη δική σας και στη δική μου οικογένεια εξοντώθηκαν, είτε ήταν στη μια είτε στην άλλη παράταξη, τα εκλεκτότερα μέλη των οικογενειών μας. Αυτό δεν το έχουμε συζητήσει στην Ελλάδα, ότι έχουν χαθεί δύο γενιές παραγωγικές. Και το φοβερό είναι ότι δημιουργήθηκε ένα μίσος αναμέταξύ μας.
σε σημείο που να μην επιτρέπονται γάμοι ως τη δεκαετία του 80 και του 90, γιατί αυτός λέει ήταν δεξιός, αυτός ήταν αριστερός. Κουβαλάγαμε το θάνατο μέσα μας. Και ποιοι κυριάρχησαν στον τόπο αυτό? Οι δοσύλλογοι και οι μαυραγορείτες. Και ο δοσυλλογισμός πήρε μια μακρά εξέλιξη. Άνθρωποι που έπρεπε να έχουν στηθεί στο εκτελεστικό απόσπασμα γίνανε παράγοντες της κοινωνικής και της πολιτικής μας ζωής. Και η αμαρτία αυτή συνεχίζεται ως τη σημερινή εποχή. Ακούω μερικούς, οι οποίοι έχουν διαβάσει τον Μάρξ από το εξώφυλλο, να λένε ότι η έννοια του έθνους είναι αστική έννοια. Αν ζούσε ο Μάρξ, θα τους έλεγε... Αν ζούσε ο Μάρξ θα είχε μαζέψει τα βιβλία του καταρχήν. Κοιτάξτε, να μην γίνονται αποστεωμένα... Όταν πήγαινε κάποιος να συζητήσει μαζί του και καταλάβαινε ότι είναι χαμηλής νοημοσύνης, του λέγε πήγαινετε κύριε να διαβάσετε αρχαία ελληνικά και ελάτε να συζητήσετε μαζί μου. Γιατί ο Μάρξ θα θεωρούσε τα αρχαία ελληνικά προβαθμίδα παιδείας. Και αν δεν ξέρεις αρχαία ελληνικά δεν πρόκειται να καταλάβεις ποτέ το Μάρξ. Εξηγημένα πράγματα. Λοιπόν, ο μετά τον Λένιν, καλλιεργημένος εκ των ηγετών της Σοβιετικής Ένωσης, ήταν ο Αντρόποφ, που ήταν από τους καλύτερους ερμηνευτές του Θουκυδίδη. Και τότε, απευθυνόμενος στο Χαρίλαο Φλωράκη, τον οποίο ήξερα από παιδάκι, του λέω ρε Χαρίλα, αν έρθει ο Αντρόποφ εδώ και σου πει, ήταν τότε γενικός γραμματέας, κύριε Φλωράκη, τι άποψη έχετε εσείς για τον Θουκυδίδη, για το τάδε περιστατικό, τι θα του πείτε? Και ο Φλωράκης παίρνει εκείνο το πονηροβλάγικο και μου λέει, ξέρει ο Αντρόποφ Θουκυδίδη? Αν ξέρει, του λέω, Θουκυδίδη, και γι' αυτό είναι Αντρόποφ, δηλαδή άνθρωπος. Λοιπόν, έχουν την εντύπωση ότι η έννοια του έθνους είναι αστική. Αν όμως είχαν διαβάσει τον Μάρξ, θα είχαν καταλάβει ότι η έννοια του έθνους είναι κάτι πολύ βαθύτερο. Γι' αυτό ο μεγαλύτερος κατεμεγάλος ιστορικός μαρξιστής, ο Μάρκ Μπλοκ, που εκτελέστηκε από τους Γερμανούς στη Λιώνα το 1944, είχε πει ότι οι πρώτοι εθνικοί σχηματισμοί στην Ευρώπη, και εννοούσε στην κεντρική Ευρώπη, είναι περί τα τέλη του Μέσου αιώνα. Επομένως, η έννοια του έθνους δεν μας έρχεται ως εισαγόμενο προϊόν δια του διαφωτισμού, όπως υποστηρίζεται. Ούτε όπως πήγαν να μας πούν ότι πρώτα κάναμε κράτος και μετά γίναμε έθνος. Απλούστατα το έθνος ετέλει υπό συνθήκας δουλείας και ανέστη εν ελευθερία, και γι' αυτό την Επανάσταση τη λέμε και εθνεγερσία. Αυτά είναι πράγματα τα οποία ένας με μια στοιχειώδη κοινωνιολογική κατάρτιση μπορεί να τα καταλάβει. Αλλά σήμερα τι γίνεται? Άκουσα κάποιον κύριο που διευθυντή καναλιού να λέει ο κύριος Καργάκος είναι κινητό πανεπιστήμιο, αλλά δεν είναι ειδικός ιστορικός. Δεν ξέρω, Σουρταφέρτα, Σαλταπίδα, κάπου δεν ξέρω πώς λέγεται. Πρώτον, πανεπιστήμιο δεν μπορώ να είμαι, γιατί ούτε φυσική ξέρω, ούτε και χημεία ξέρω. Λίγα μαθηματικά τα ξέρω. Αλλά κινητό δεν είμαι, γιατί εγώ υπήρξα πάντοτε αυτοκίνητος και ποτέ ετεροκίνητος. Ούτε έκανα το σαλταδόρο, να πηδάω από κόμμα σε κόμμα, ούτε το θυμιατιστή του οποιουδήποτε ισχυρού. Όπως είπα κάποτε χοντρά, εγώ είμαι παιδί του γέρου του Μοριά και γι' αυτό δεν είμαι διατεθειμένος να προσκυνήσω κανέναν κερατά. Πείτε μου λοιπόν, τι πρέπει να θεωρούμε ως κοινών των Ελλήνων, ως πατρίδα σήμερα? Διότι ένας νέος, κύριε Καραγάκου, που θα σας κοιτάξει στα μάτια και έχουν μια καθαρότητα οι νέοι, τουλάχιστον να μην τους στερήσουμε αυτό, τους έχουμε αφαιρέσει όλα, τα πάντα, όλα τα άλλα τα έχουμε υποθηκεύσει. Ναι. Την καθαρότητά τους ακόμη δεν την έχουμε υποθηκεύσει. Κάτι είναι πάρα πολύ απλό. Το λέει ο Ελίτης στο Άξιον Εστί. Μέχρι και τον Ελίτη τον βγάλανε και αυτό είναι εθνικιστή. Στο Άξιον Εστί λέει, όπου και να σας βρίσκει το κακό αδελφοί, όπου και να θολώνει ο νου σας,
Μνημονεύεται Διονύσιον Σολομό και μνημονεύεται Αλέξανδρο Παπαδιαμάντη. Εγώ στα Ελληνόπουλα θα ήθελα να πω κάτι πάρα πολύ απλό. Βεβαίως να διαβάσουν Διονύσιο Σολομό, βεβαίως να διαβάσουν και Αλέξανδρο Παπαδιαμάντη. Αλλά να πέσουν με τα μούτρα στο διάβασμα, να διαβάσουν πολύ, να διαβάσουν αρχαίους συγγραφείς και να τους διαβάσουν από το πρωτότυπο, να διαβάσουν τους κλασικούς συγγραφείς της νεότερης εποχής, να διαβάσουν Κωνσταντίνο Παπαρηγόπουλο, τον οποίο απαγορεύουν οι φασίστες καθηγητές να αναφέρουν οι φοιτητές μας και οι σπουδαστές μας τα μεταπτυχιακά τους. Και το λέγω με τα λόγου γνώσεως αυτό. Όπως απαγορεύουν να μεταχειριστεί ο φοιτητής τη λέξη τουρκοκρατία και του επιβάλλουν να λέει Οθωμανοκρατία. Αν αυτό δεν λέγεται πνευματικός φασισμός, τότε οι λέξεις έχουν χάσει πια τη σημασία τους. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο πια που δεν τολμάμε να μιλήσουμε για τον καπετάν Μιχάλη του Καζαντζάκη. Έχουμε φτάσει στο σημείο που εδώ στην Κρήτη, στο αεροδρόμιο των Χανίων, που φέρει το όνομα του Δασκαλογιάννη, να λέει, υπάρχει εκεί μια χάλκινη πλάκα, Δασκαλογιάννης. Πολέμησε εναντίον των εχθρών και σκοτώθηκε από τους εχθρούς. Γενικώς, αορίστως. Ποιους εχθρούς? Και δεν καταλαβαίνουμε ένα πράγμα, καθώς το διαβάζει ο άλλος στα αγγλικά, ο Άγγλος μπορεί να λέει, ρε μπάσκι είναι η δική μου πρόγονη. Ο Ολλανδός μπορεί να εννοεί Κάνα Ολλανδό θαλασσοπόρο. Θαλασσοπόρο και τα λοιπά. Γιατί δεν τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους? Και μου παριστάνουν τον προοδευτικό. Αν ο Λένιν ήταν προοδευτικός, είχε πει μια κουβέντα. Σύντροφοι, ας δώσουμε στις λέξεις το πραγματικό νόημά τους. Και ο Λένιν είναι αυτός που είχε πει τη φράση, την οποία όταν έβαλα στο βιβλίο μου Αλαλία, την πήραν όλοι, αλλά της αλλάξαν το νόημα. Εάν θέλεις να εξαφανίσεις ένα λαό, εξαφάνισε τη γλώσσα του. Λέω λοιπόν στα παιδιά, κρατηθείτε από τη γλώσσα. Κρατηθείτε από τη γλώσσα μας. Η γλώσσα είναι η κλωστή, η οποία μας συνδέει με τις αρχαίγονες μήτρες μας. Είναι ο εμφάλιος λόρος. Και μέσα από τη γλώσσα αυτή, που μπορεί να ξεκινάει από την γραμμική γραφή Β, εγώ πιστεύω θα πάει και στη γραμμική. Α, να πάρουν τα παιδιά τον Όμηρο. Εμείς οι Έλληνες είμαστε παιδιά του Ομήρου. Είμαστε παιδιά του Ομήρου. Το μεγαλύτερο φως σε ένα τυφλό ποιητή. Το μεγαλύτερο φως. Που έβλεπε περισσότερο από όλους. Που έβλεπε περισσότερο. Αυτή η αντίθεση και αντίφαση. Θέλω εδώ πέρα, απευθυνόμενος προς ακροατές μας, να προβάλλουν ιδιαιτέρως ως κριτική δύο μορφές, τις οποίες εξέρει και υπερεξέρει ο Όμηρος, τον Ιδωμενέα και τον Μυριώνη. Και δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι ο Όμηρος είναι απέραντα σεβαστικός απέναντι σε αυτές τις δύο μορφές, ενώ είναι πάρα πολύ σκληρός και εναντί του Αγαμέμνονος και στον Οδυσσέα του τα λέει και στον Αχιλλέα τα λέει μέσω Πατρόκλου όλα αυτά. Είναι απέραντα σεβαστικός απέναντι στον Ιδωμενέα και τον Μυριώνη. Στον Μυριώνη για την παλικαριά του, στον Ιδωμενέα για την σύνεσή του. Διότι ο Ιδωμενέας όσες φορές μιλάει στο ομηρικό έπος, λέει μαζί με τον Έστορα την πιο γνωστική, καταθέτει την πιο γνωστική άποψη. Άρα λέτε η Σοφία. Θέλω να κλείσουμε ως εξής. Μεροίδη. Θέλω να κλείσουμε. Τώρα... Και θέλω να σας διαβάσω κάτι του οποίου χρήζει το δικό σας σχόλιο. Ο συνδύης φυλάς, ούτω και οι Έλληνες, διαιρούνται εις τρεις κατηγορίες. Εις συμπολιτευόμενους, ήτι έχοντας κοχλιάριον να βυθίζωσιν εις την χύτρα του προϋπολογισμού, εις αντιπολιτευόμενους, ήτι μη έχοντας κοχλιάριον και ζητούντας εν παντή τρόπο να λάβωση τιούτων, και τρίτον, εις εργαζομένους, ήτι ούτε έχοντας κοχλιάριον, ούτε ζητούντας, αλλά επιφορισμένους να γεμίζουσι τη χύτρα δια του υδρότος των. Πρέπει να σας πω ότι ο
Ροίδης ήταν ο αγαπημένος μου συγγραφέας. Πάνω στο Ροίδη καλλιέργησα τον τρόπο γραφής μου. Μιμούμε το ύφος του Ροίδη. Έχω δημοσιεύσει πάνω από 20 επιστολές σε ροηδικό ύφος. Μάλιστα μία παρέσυρε και έναν πανεπιστημιακό καθηγητή να τη συμπεριλάβει μέσα στα έργα του Ροίδη, ναι, σε μια παλιότερη εποχή. Αρθρογραφούσα με το ψευδόνυμα του Ροίδη ήταν αυτά, Ιγνάτιος Βατοπεδινός, Χριστόδουλος Αγκάς, Ζωγδάρτης Εκχείου και κάποιο άλλο, δεν το θυμούμαι. Το πρόβλημα είναι, τα παιδιά μας σήμερα μπορούν να διαβάσουν Ροίδη. Δεν είναι ότι τα αποκόψαμε από το Θουκυδίδη, τον Πλάτωνα, τον Ξενοφόντα, τον Λυσία, αλλά τα αποκόψαμε και από τα μεγάλα πνευματικά κεφαλάρια, όπως είναι ο Βυζίνος, όπως είναι ο Ροίδης, και σε ό,τι αφορά τη νομική γλώσσα η Σαρίπολη, σε ό,τι αφορά τη γλωσσολογία από τον μεγάλο σας Γεώργιο Χατζηδάκη. Και επειδή μου είπατε ότι φτάνουμε στο τέλος, μπορώ να κλείσω με τον άνθρωπο αυτόν? Βεβαίως, μπορείτε να κλείσετε όπως θέλετε. Εκείνα τα παλιά τα χρόνια, οι πανεπιστημιακοί δεν κοιτούσαν τη θεσούλα τους, το βολεμά τους. Αλλά όταν το καλούσε η στιγμή, έπαιρναν τον τουφέκι και έβγαιναν στα βουνά. Ο Χατζηδάκης ήταν ένας άνθρωπος πανευρωπαϊκής εμβελίας. Και όταν οι κακοκέφαλοι συμπατριώτες σας έκαναν την Επανάσταση του 1996, ο Χατζηδάκης ήρθε και ντύθηκε με κριτική στολή, πέταξε βέβαια τα φραγκολεβαντίνικα ρούχα. Καλά το λέτε. Μάλιστα. Για να έρθει να πολεμήσει εθελοντής. Όταν οι παλικαράδες οι Ευρωπαίοι, ιδιαίτερα οι Γερμανοί, στη Σούδα, έστρεψαν τα κανόνια τους εναντίον του οριόμενου πλήθους και ο Ναύαρχος καθόταν έτσι, αγέροχος όπως στέκεται η Μέρκελ και μας κινεί το δάχτυλο, μέσα από το πλήθος των βρακοφόρων κριτικών πετάγεται ένας άνθρωπος, γενιοφόρος, με αυτό το γεμενί με αυτά, και απευθύνεται στον Ναύαρχο όχι σε απλά γερμανικά, σε προσικά γερμανικά, τη γλώσσα δηλαδή που χρησιμοποιούν οι Γερμανοί αξιωματικοί. Και τον κάνει γενναίες 14. Ο Ναύαρχος τα έχασε. Του λέει, τι είστε κύριε? Ποιος είστε κύριε? Και του λέει ο Χατζηδάκης. Γεώργιος Χατζηδάκης, καθηγητής της γλωσσολογίας στο Αθήνηση Πανεπιστήμιον. Ο Ναύαρχος κάθισε προσοχή, τον χαιρέτησε στρατιωτικά και διέταξε τα κανόνια, τους κανονιέριδες να στρέψουν τα κανόνια προς τα δεξιά. Τα κανόνια υποκλήθηκαν πρώτου Γεωργίου Χατζηδάκη. Εάν αναδείξουμε μία τέτοια πνευματική ηγεσία, τότε η Ευρώπη και πάλι θα υποκληθεί. Στην πραγματική Ευρώπη. Η πραγματική Ευρώπη. Η Ευρώπη του πνεύματος. Και δεν εννοώ την Ευρώπη της δεκάρας, που τελικά κατάντησε να είναι όπερα της πεντάρας. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας εδώ απόψε. Παρότι κράτησε αρκετά, η εκπομπή είχε εξαιρετικό ενδιαφέρον. Το κατάλαβα αυτό. Να είστε καλά. Δηλαδή τελικά φτάσαμε στο σημείο, Πρεβελάκης το λέει, ότι ένας πατριώτης μου, συγχωριανός μου, ο Πετροπουλάκης, ο οποίος κατέβηκε κανένα 2 φορές εθελοντής εδώ στην Κρήτη, με ένα κριτικό παλικαρά, αφού είχαν λάβει μέρος σε κάποια μάχη, παίρναν το ποτήρι και λέει «σκούτελο σου» και τα λοιπά και τα λοιπά. Φαίνεται ότι εμείς σήμερα φτάσαμε στο σημείο, ούτε το κατάλαβα, πέρασαν 2 ώρες. Να είστε καλά. Και να ευχηθώ και σε εσάς, στους συνεργάτες σας, στους ακροατές μας, στην Κρήτη και όπου αλλού, καλή λαμπρή, καλή Ανάσταση, η οποία εύχομαι να φέρει την ηθική και την πνευματική μας ανάταση. Να είστε καλά. Φίλες και φίλοι, να είστε καλά κι εσείς. Καλό βράδυ.